Γράφει. Γράφει. Α, λοιπόν, γεια, εγώ είμαι η Λίλα. Μπορείς να μου πεις ποιο μιλάς, αφού δεν είναι κανένα πίσω από την κάμερα. Ψάχνεις λογική σε αυτά που κάνει η Λίλα, είναι χάσιμο χρόνο. Η Λίλα και η λογική είναι δύο παράλληλες έννοιες. Δεν συναντιούνται ποτέ. Ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο Πίλης. Και αυτή είναι η Ράνια. Οι δύο γκρινιάριδες της παρέας. Βέβαια, η Ράνια γκρινιάζε χρόνια μόνη της, αλλά επιτέλους του έφυγε μάτσο και τους πήραμε και βοηθό. Με τρώει το χέρι μου, κάτι κακό θα συμβεί. Με στην αισιοδοξία, όπως όλοι βλέπουμε. Να σας πω, θα παίξουμε καμιά μπυρίμπα τώρα. Κάτσε μωρέ να βγούμε από το λιμάνι. Καλά, τι νομίζεις, σε 2 ώρες με το γρήγορο θα έχουμε φτάσει. Ναι μωρέ που θα φτάσουμε σε 2 ώρες. Τι λέει. Κούκλα. Πότε φτάσαμε ούτε που το κατάλαβα. Αφού και την μπυρίμπα στη μέση την αφήσαμε. Α, καλύτερα γιατί χάναμε. Μπορούμε να σταματήσουμε για 5 λεπτά. Αμάρε, Μπίλι, δεν γίνεται κάθε 5 λεπτά διάλειμμα. Αν δεν θες να κάνουμε κάθε 5 λεπτά διάλειμμα, να κουβαλάς μόνη σου τη βαλίτσα σου. Να κάνουμε 5 λεπτά διάλειμμα. Θα κάτσουμε να πιούμε ένα καφέ πάλι. Το 10ο να δούμε πόσα διαλύματα. Εγώ θέλω να πιω μια κρέπα. Σταμάτα εσύ. Μια κρέπα, σοκολάτα, καρύδι, μπισκότο, μπανάνα. Να βάλω και φουτούκια. Αμάν, κοίτα αυτό. Σταμάτα ρε γρήγορα. Αχ, θα μου φύγει το κεφάλι. Δεν κάνεις εδώ. Κοπελιά! Ακόμα με τρώει το χέρι μου. Σένα στρώει το χέρι σου και εσύ έφαγες όλα τα άλλα. Το τσάκισε το κηλικείο. Ρε παιδιά, αυτές οι κολόνες που μοιάζουν με πι, τι είναι? Αυτή είναι η πορτάρα. Εδώ άφησε ο Θησέας στην Αριάδνη επιστρέφοντας από την Κρήτη. Βέβαια. Στην Άξο έχουμε παράδοση με γυναίκες που τις εγκαταλείπουνε. Κάτσε, αυτό το κομμάτι της ιστορίας δεν το ξέρω. Αυτή το ξέπλεξε με το νήμα της καλά-καλά από το λαβύρινθο και αυτός την εγκατέλειψε. Μπλέχτηκε και κακομοίρα στο ίδιο της το νήμα. Άντρες. Κουρούνια από την αρχαιότητα. Μήπως του γκρίνιαζες όλο το ταξίδι. Κάτσε ρε εσύ και μετά τι έγινε? Λοιπόν, στην Άξο ζούσε ο Διόνυσος και η σάτυρή του. Με την Αριάδνη τι έγινε? Αυτό σου λέω. Τη γλέντισαν ο Διόνυσος και η σάτυρή του. Α, εντάξει, τουλάχιστον είχε happy end. Merci. Δεν το πιστεύω. Μακάρι να ήταν ο Φώτης. Ποιος το είπε στον Περιστερόπουλο, δεν είπαμε να το κρύψουμε. Εγώ δεν είπα τίποτα. Ούτε εγώ. Γιατί ρε παιδιά, μυστικό ήτανε? Ναι. Δεν ήσουν μπροστά όταν λέγαμε να μην του πούμε λέξη για την Άξο. Εντάξει, κάπου θα χάζευα. Έλα. Γιατί να μην του το πούμε? Για να μην μας κουβαληθεί εδώ καλή ώρα. Τώρα τι κάνουμε? Παιδιά, εγώ δεν περνάω Σαββατοκύριακο με τον Περιστερόπουλο. Τελείωσε. Αν κρυφτούμε κάτω από το τραπέζι. Μωρέ, εμείς κρυβόμαστε κάτω από το τραπέζι. Το χοντρό τι θα το κάνουμε. Περνάει, κοιτάξτε αλλού, κοιτάξτε αλλού. Καλά, αν δεν ήξερα πόσο με συμπαθείτε θα νόμιζα ότι με αποφεύγετε. Από αντίληψη πάντως σκίζουμε. Λοιπόν, πού θα μείνουμε? Κατερινάκη. Τι έκανες μωρέ παππού τώρα εκεί? Δεν είχε πολλά πράγματα. Ελάτε, πάτε. Πάντως τους φίλους σου έπρεπε να τους φέρεις όλους να μείνουν εδώ. Αφού παππού μου δεν έχεις τηλεφωνική σύνδεση. Και ένας από αυτούς προτίμησε να μείνει στο ξενοδοχείο για να έχει πρόσβαση στο ίντερνετ. Όχι με αυτό το ίντερνετ. Και ο Αντωνάκης και ο Σταμάτας όλη μέρα εκεί ξεμερογραδιάζεται. Να έχουν τη θάρα στα δίπλα τους και αυτοί να κλείνουν όλοι τους την ύπαρξη σε ένα κομμάτι πλαστικό. Τρελαίνεσαι και δεν τρελαίνεσαι. Τρελαίνεσαι. Πάντως τους φίλους έπρεπε να τους φέρεις εδώ με το ζόρι. Να έχει σπίτι και αυτοί να μένουν στα νίκια. Να, καπετάνα Χρήστο μου, τον έναν δεν θα τον θέλατε εδώ, πιστέψτε με. Εξαρτηλισμένε.
Τόση ωραία δεν έχουμε εκεί έξω και εσύ κάθεσαι για σε έξω να σε πάρει λίγο αέρα σε Αιγαίου. Δεν έχουμε ωραία θέα, Περιστερόπουλε. Έχω ωραία θέα. Εγώ δεν είμαι Φώτης να μου κατσικωθείς. Καλά ρε, σε 2 κρεβάτια έχεις, δηλαδή τώρα τι ζόρι τραβάς. Οκ, θα πληρώσει το μισό δωμάτιο. Δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι. Τόσα λεφτά κονομάς από αυτά τα δίχτυα και από αυτά που κάνεις, δηλαδή τα 10 ευρουλάκια τα δικά μου θα σε σώσουνε. Εσύ δεν τρέπεσαι, Εσύ δεν τρέπεσαι. Ολόκληρος άντρας να ζεις σαν παράσιτο, όλη σου τη ζωή να τη ζήσεις πάνω στον άλλον. Ρε μαλάκα, το τι έχω ζήσει εγώ στη ζωή μου και τι όχι, εσύ δεν το ξέρεις, κατάλαβες. Λοιπόν, τέρμα! Τέρμα! Αν δεν σηκωθείς να φύγεις αυτή τη στιγμή! Τι θα κάνεις ρε, θα με δείρεις, Γιατί εγώ μπορώ αν θέλω. Άστο ρε χοντρέ. Άστο, δεν σε φαλάει. Άστο. Κολυμπάμε ανάμεσα σε δίχτυα. Άλλα είναι ορατά. Και άλλα όχι. Άλλα σε παγιδεύουνε για λίγο. Και άλλα για όλη στη ζωή. Ζούμε περιτριγυρισμένοι από δίχτυα. Αλλά αυτό που επιμένουμε να ξεχνάμε είναι πως ένα μεγάλο μέρος τους το έχουμε υφάνει μόνοι μας. Και γι' αυτό, αντίθετα με τα ψάρια, μπορούμε να ξεφύγουμε ανα πάσα στιγμή. Αρκεί να πάρουμε την απόφαση. Πώς έγινες έτσι ρε παιδάκι μου? Μ' άφησε ο παππούς μου να του ξεπερδέψω τα δίχτυα. Εσένα, τι σκεφτότανε? Όταν ήμουν μικρή τον βοηθούσα, εντάξει. Και μετά ποιος σας ξεμπέρδευε? Καλά, αντί να ετοιμαστείς να πάμε στο σπίτι του Βασίλη, κάθεσαι και ξεμπλέκεις δίχτυα. Δεν πρόκειται να πάμε σήμερα στο σπίτι του Βασίλη. Μέχρι να βαφτώ, να ντυθώ, να ετοιμαστώ, θα πάει 12 η ώρα. Ναι, μεθαύριο φεύγουμε. Πότε σκοπεύεις να του μιλήσεις? 5 λεπτά πριν φύγει το πλοίο? Λοιπόν, το Βασίλη έχω να τον δω 2 χρόνια. Αν το θυμάστε, παντρεύεται μια άλλη. Όταν τον δω, θέλω να είμαι μια θεά. Από ποια θρησκεία? Τι εννοείς από ποια θρησκεία? Η θεά Κάλλη, ας πούμε, που έχει μια φοβερή παραμόρφωση, σου κάνει? Άσε μας, μωρέ. Μας έχεις και τον κουβαλάμε αυτό το πράγμα στα παρανυφάκια. Δεν πρόκειται να κόψουμε τα δίχτυα του παππού μου. Εδώ κάτω η κυρία Σταμάτα θα ξέρει να με ξεπερδέψει. Κατερίνα. Βασίλη. Άμα είναι ο άνθρωπος καντέμις. Πότε ήρθες? Πρόσεχε, θα λερωθείς. Προσπαθούσα να ξεμπλέξω τα δίχτυα του παππού μου. Μια ζωή καταστροφές. Α, τι συνέβαινε από πάντα. Να μην έχουμε ελπίδες για βελτίωση δηλαδή, Η Ράνια, η Λίλα είναι οι φίλες μου. Ο Βασίλης είναι... Ο πρώην σου δεν είναι ντροπή, όλοι έχουμε έναν πρώην. Εκτός από τη Λίλα. Η Λίλα έχει 124. Για τη δεκαετία του 90 μιλάμε. Έλα, εντάξει είσαι. Ευχαριστώ πολύ, βρε Βασίλη μου, δεν ξέρω πώς μπλέχτηκα. Α, ξέρω εγώ, μην ανησυχείς. Από βλακεία. Λοιπόν, έλα Βασίλη μου να σε κεράσουμε έναν καφέ. Αν δεν έχουμε καφέ, ο παππούς τώρα πήγε να πάρει. Εντάξει Ράνια, να τον κεράσουμε κάτι άλλο. Α, ναι, να τον κεράσουμε κάτι άλλο. Έλα Βασίλη μου να σε κεράσουμε κάτι άλλο.
Καλά, παιδάκι μου, είσαι ηλίθια. Δεν βλέπεις πως είμαι. Τι τον κάλεσες για καφέ? Καλή συμμουρλή. Είναι η τέλεια ευκαιρία να τον ανακρίνουμε. Πότε θα ξανά έχουμε την ευκαιρία να τον δούμε μόνο του? Δεν είναι κούκλος όμως. Συγχαρητήρια. Τέλεια επιλογή. Ευχαριστώ. Παντρεύεται άλλη όμως. Πρώτον, αυτό δεν είναι ακόμα σίγουρο. Και δεύτερον, εσύ τον είχες πρώτη. Δηλαδή τι θα χαρεί η άλλη, τα αποφάγια σου? Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Πάμε. Καλά, τίποτα δεν έχει ο παππούς σου. Ένας άνθρωπος μόνος του τι να έχει? Α, βρήκα ελληνικό. Λοιπόν, τον πίνω μέτριο. Και τι είμαι εγώ, το δουλικό που φτιάχνει τους καφέδες. Έλα, η Κατερίνα χρειάζεται συμπαράσταση. Πρέπει να δούμε τι γίνεται με τον τύπο και την αραβωνιάρα. Γιατί να μην κάνω εγώ συμπαράσταση και να φτιάξεις τους καφέδες? Εσύ συμπαράσταση. Μα εσύ του βάρη στα ερωτικά. Κατερίνα, ακούς, με είπε του Βάρη. Είμαι εγώ του Βάρη στα ερωτικά. Κορίτσια, με συγχωρείτε, εγώ πρέπει να πάω κάτω, Μέτριο, Είμαι εγώ του Βάρη στα ερωτικά. Εντάξει, θα τον ψαρέψουμε, αλλά με τρόπο. Να μην νομίζει ότι ενδιαφέρομαι κιόλας. Αφού ενδιαφέρεσαι. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά δεν χρειάζεται να το καταλάβει. Καλά, με τρόπο. Βασιλάκι, μάθαμε ότι παντρεύεσαι. Αυτό ήταν με τρόπο. Ναι. Είχα ξεχάσει πόσο ωραία θα έχει αυτό το σπίτι. Πάνε χρόνια που έχω να έρθω εδώ μέσα. Ναι. Ναι, αλλά δεν έπαιξες τα χαρτιά σου σωστά, γιατί αν τα έχεις παίξει σωστά, όλα αυτά θα μπορούσαν να ήταν δικά σου. Δουλειά δεν θα σταυρώσω έτσι. Έτοιμα τα καφεδάκια. Τι είναι αυτό? Καφές είναι αυτός, για κοίτα εδώ. Να ορίστε, δεν πέτυχε στο καϊμάκι. Πού είναι οι φουσκάλες? Ο ΑΕΟ. Λιλά. Πρόσεξε τι θα πεις μπροστά στον ξένο άνθρωπο. Μου χρωστός. Μωρέ, τώρα τι βάζεις να κάνει? Άστι, μωρέ, στρατοτάκι με έχει στο σπίτι, είναι η ώρα της εκδίκησης. Τι λέγαμε, Βασιλάκι μου? Ράνια, πόρτα! Τι, εγώ και την πόρτα? Εμείς έχουμε συζήτηση, Ράνια. Άσε μας να τα πούμε λίγο με το Βασιλάκι. Τώρα έρχομαι. Χρυσακάκια. Ποιος είναι? Εγώ το βαρέθηκα το χοντρό, ήρθα να μείνω μαζί σας. Πας καλά, μωρέ. Αν προσπαθήσεις να περάσεις πάλι την πόρτα θα σε ξαναχτυπήσω. Τώρα κατάλαβα γιατί σε λένε ξινό. Ξινή. Ακόμα δεν κατάλαβες τίποτα. Προσπάθησε να περάσεις το κατόφλι και τότε θα καταλάβεις. Είναι μέσα η Κατερίνα, φώναξε γιατί αυτή είναι κυμπάρισα. Ήξα και σε ένα στριμμένο άντερο. Η Κατερίνα είναι απασχολημένη. Φύγε. Να σου πω, στην Ελλάδα είμαστε, έτσι, στη χώρα του Δία. Στη χώρα της φιλοξενίας. Φιλοξένια, you know. Ο Δίας δεν γνώριζε εσένα. Αν μαθαίνανε στον Όλυμπο ότι πας για επίσκεψη θα σφραγίζαν τις πόρτες. Γεια σου, Περιστρόπουλε. Γεια. Αργούν οι καφέδες. Το μόνο που με χωρίζει αυτή τη στιγμή από τα ισόβια είναι ότι δεν ξέρω ποιον από τους δύο θα σκοτώσω πρώτο. Καλά, μόλις αποφασίσεις, φέρε και τους καφέδες. Έτσι, μπράβο. Έτσι κάνουν τα αγριογούρνα στο χωριό μου. Έλα, θες να περάσεις μέσα? Γιατί, για να μου ρίξει κανένα άλλο έπιπλο στο κεφάλι? Αν θες να περάσεις μέσα υπάρχει τρόπος. Ναι, τι τρόπος? Θα πιάσω καφέδες. Έγινε το καϊμάκι. Πρέπει να φουσκώσει πρώτα. Κανόνισε κακομοίρη μου, μη δεν κάνει καϊμάκι. Τι θα μου ρίξει καλά έπιπλα? Ό,τι βρω εύκαιρο. Η Τζέιν είναι κάτι το τρομερό. Δεν ξέρω πώς να την περιγράψω. Όχι, μια χαρά μας την έχεις περιγράψει. Είναι όμορφη, έξυπνη, επιτυχημένη διακοσμήτρια, σαν να λέμε το κορίτσι της διπλανής πόρτας, Και μην νομίζω ότι έχει καβαλήσει κανένα καλάμι. Α, και με τριόφρον. Ναι, τέλος πάντων, εντάξει με την Τζέννη, άλλο θέμα δεν έχουμε. Ω, Χρυσή, με συγχωρείς. Τι, δεν πίστευα να σε πειράξει πολύ για την Τζέννη. Εμείς τα είχαμε πριν αιώνες. Κάνε δουλειά σου. Θέλω να πω, το έχει ξεπεράσει, έτσι δεν είναι? Εμείς είμαστε φίλοι. Ναι, Βασίλη μου, φυσικά. Σε λίγο θα μας πεις ότι ήρθαμε να σταματήσουμε το γάμο. Σίγουρα. Βέβαια, Βασίλη μου, σίγουρα. Έτσι κι ως η Κατερίνα ετοιμάζεται να αλλάξει βέρες. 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 Με ποιον? Με το Φώτη. Καλά, τρομερή περίπτωση. Καθηγητής πανεπιστημίου και να κάνει τόσο καλό σεξ, ποιος θα το φανταζότανε? Κάνει ο Φώτης τόσο καλό σεξ. Καλά, θα με τρελάνεις. Προχθές δεν μου έλεγες ότι ήταν το καλύτερο της ζωής σου και... Το καλύτερο της ζωής σου
Με διαφορά. Δεν σε πειράζει που τα λέμε έτσι ανοιχτά, Βασιλάκι μου, έτσι κι αλλιώς εσείς τα είχατε πριν αιώνες. Και ο Φώτης που είναι τώρα? Στην Ακαδημία Αθηνών του δίνουν μια τιμητική πλακέτα. Έτσι βρήκαμε την ευκαιρία και την κλέψαμε λίγο για το Σαββατοκύριακο. Η Τζέννη τι είπαμε ότι κάνει, διακοσμήτρια? Έτοιμα τα καφεδάκια. Κοίτα καημάκι. Όχι, κοίτα καημάκι, κοίτα το. Καλά, ντε, πώς κάνεις έτσι, καημένη? Εγώ είμαι εύκολος άνθρωπος, μην κάνεις έτσι. Τι να πω, καλά Στέφανα. Ποιος παντρεύεται? Άστο. Η Κατερίνα με το Φώτη. Και η Μαρία? Ποια είναι η Μαρία? Η μαμά του Φώτη. Ναι, η μαμά του Φώτη. Ναι, βέβαια έχει κάποιες αντιρρήσεις, αλλά ποιος νοιάζεται, τα διαμερίσματα στο λογαριασμό του τα έχει γράψει. Ωραία. Λοιπόν, εγώ τώρα θα πάω κάτω γιατί δυσκολεύομαι να παρακολουθήσω αυτό το νόημα. Δεν πάει το ρίγια και δεν πάει. Και δεν Τι είναι εδώ? Δεν ξέρω, κάθε φορά που βγαίνω, άλλο έργο. Εμείς μωρό μου τι έργο θα παίξουμε? Θρίλερ, με πολλαπλές δολοφονίες και μάντεψε ποιος πεθαίνει πρώτος. Εγώ λέω να παίξουμε το 9,5 εβδομάδες. Εγώ λέω να παίξουμε το 9,5 χρόνια. Γιατί τόσα θα μου ρίξει ο δικαστής για ζωοκτονία. Καλά, δεν το πιστεύω ότι κανονίστε να βγούμε με το Βασίλη και την αραβωνιαστικιά του. Εγώ αυτό που δεν πιστεύω είναι ότι είπατε ότι ο Λαγουδάκης είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Ωραίο. Ναι, δεν χρειαζόταν να το πιστέψεις εσύ, το πίστεψε αυτός που χρειαζότανε. Ο άνθρωπος είναι ερωτευμένος, μωρέ, τσίπα δεν έχετε. Ναι, έπρεπε να έβλεπες τα μούτρα του όταν μιλάγαμε για το Φώτη. Πράσινος είχε γίνει από τη ζήλια του. Άρα τι? Άρα δεν την έχει ξεπεράσει. Τι λες, μωρέ Λίλα, δεν την έχει ξεπεράσει. Δεν είδες πως μιλούσα για την Τζέννη? Αυτό που έχουν αυτοί οι δύο είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που ζήσαμε εμείς. Καλύτερα να μην είχα έρθει. Να σου πω, βρε κοριτσάκι μου. Εσύ τον θες πραγματικά? Ξέρω κι εγώ, μωρέ Ράνια. Αλλά ο Βασίλης δεν είναι απλά ένας γκόμενος, είναι μισή ζωή. Και προφανώς μισή ζωή που την έζησα μόνη μου. Να σας πω. Πεινάω, θα πάμε να φάμε κάτι? Ρε Περιστερόπουλε, δεν βλέπεις ότι έχουμε συζήτηση? Μια ώρα τώρα συζήτηση έχετε. Πεινάω, ρε. Πιαστήκαμε, γιατί μας ακολουθείς? Να σας πω, δεν σας είπα τίποτα που δεν με καλέσατε στην Άξο, έτσι, αλλά δεν θα κάτσω να με βρίζετε και συνέχεια. Υπήρχε λόγος που δεν σου είπαμε για την Άξο, Περιστερόπουλε. Ήταν και δεν θέλαμε να έρθεις. Ρε Ράνια, ντροπή τώρα. Μα λύσαξε πια που δεν καταλαβαίνει. Τι να κάνω, να το γράψω ένα πανό, να το τραβάνε αεροπλάνα? Να σου πω, άσε με, να σου πω, έλα. Ξεκουβάλα. Εγώ ήρθα εδώ να κάνω διακοπές. Όχι να τρώω εσένα στη μάπα. Νόντα, τώρα μην την παρεξηγείς, δεν χρειάζεται τώρα να την ακούς. Άστο ρε Κατερινάκη μου, άστο. Θα σας αδειάσω στην γωνιά, πάω πάρω τα πράγματά μου. Αν δεν με θέλετε εσείς μία, εγώ δεν σας θέλω 10. Ωραία το χειρίστηκες. Παράτα με, Λίλα. Λοιπόν, να σας πω, η Τζέννη και ο Βασίλης θα περιμένουν. Να φεύγουμε σιγά σιγά. Έλα διακοπές, Ράνια. Έλα να ηρεμήσεις, Ράνια. Πάλι χαμός γίνεται. Πού είναι η ηρεμία μου, Λίλα? Δεν ξέρω. Μπορεί να έμαθα ότι την ψάχνεις και κρύβεται. Πάω σπίτι. Περίμενε, ρε Ράνια, δεν είπαμε ότι θα πάμε για ποτό. Πάω σπίτι να ηρεμήσω. Τα λέμε. Ρε Ράνια! Άστη, Κατερίνα. Πότε το χρειάζεται να μένει λίγο μόνη της. Why don't you shut the door and close the curtains? 'Cause you're not going anywhere. He's coming up the stairs, and in a moment he'll want to see your underwear. I couldn't stop it now. There's no way to get out. It's standing far too near. How the hell did you get here? Semi-naked in somebody else's room. I'd give my whole life to see it. But just you stood there, only in your underwear. If fashion is your trade, then when you're naked, I guess you must be unemployed, yeah. But once it's underway, there's no escaping the fact that you're a girl and he's a boy. I couldn't stop it now. There's no way to get out.
You're standing far too near. How the hell did you get here? Semi-naked in somebody else's room. I'd give my whole life to see it. And just you stood there, only in your underwear. Your eyes and just remember that this is what you wanted last night. So Βασίλη, σταμάτα να με γαργαλάς. Ρε εσύ, Κατερίνα, λες και βλέπω εσένα με το Φώτη. Καλά, Βασίλη, τέτοιο πάθος μεταξύ τους, έλεος. Πολύ θα ήθελα να το γνωρίσω αυτό το Φώτη. Γιατί? Να μην ξέρω ποιος προσέχει το κορίτσι μου. Για κοίτα, νόμιζα πως εγώ ήμουν το κορίτσι σου. Προβλήματα στον παράδεισο. Έλα ρε Τζένι, χαδευτικά το λέω. Η Κατερίνα είναι σαν μικρή μου αδερφή. Έτσι κι αλλιώς η Κατερίνα είναι τελείως αφοσιωμένη στο Φώτη και πια δεν θα ήταν δηλαδή. Εντάξει, ο Φώτης στην ουσία είναι ό,τι καλύτερο έχει συμβεί στη ζωή μου. Είναι όμορφος, γλυκός, είναι ευαίσθητος. Και κυρίως απέναντί σου. Ρε Λίλα, δεν μ' ακούς που φωνάζω. Φώτη, τι έκπληξη είναι αυτή. Είσαι καθηγητής πανεπιστημίου και τα είσαι με την Κατερίνα. Τι, πότε πρόλαβα? Δεν έχει σημασία, πρόλαβες. Γεια χαρά. Είμαι ο Φώτης, είμαι καθηγητής πανεπιστημίου και τα έχω με την Κατερίνα. Τι κάνουμε? Έρωτα. Φουρτούνες. Τη μία μετά την άλλη. Νικολουσκάς. Μετά τη φουρτούνα έρχεται μπουνάτσα. Αυτό συμβαίνει στη θάλασσα, συμβαίνει και στη ζωή. Και μετά την μπουνάτσα και άλλες φουρτούνες. Πώς να αντέξει το καράβι, καπετάν Χρήστο? Μην ανησυχείς, είσαι γερός Καρύση, το βλέπω στα μάτια σου. Είναι αυτά που ξέρουν να κολυμπάνε και κόντρα στο ρεύμα. Λέτε. Εμένα πάλι μου έρχεται το ρεσόρες να φεθώ στο ρεύμα και να με παρεσύσει στον πάτο. Πας και βρω την ησυχία μου δηλαδή. Δεν μπορείς. Όταν ο άνθρωπος μάθει στον αγώνα, ξεχνά να παραδίνεται. Ένα πράγμα έχεις να μάθεις μόνο. Το γραφτό του ανθρώπου είναι σαν το κύμα. Αν σε καβαλήσει, ξέπνιξε. Αν το καβαλήσεις εσύ, άστο να σε πάει. Μα είναι ρε τη βάρκα σου που θα σε βγάλει εκεί που θέλεις. Άστο να σε πάει, Μερικές φορές ο δρόμος για το λιμάνι περνάει μέσα από την καρδιά της τρικυμίας. Τότε ξεσφίγγεις τα δαχτυλά σου από το τιμόνι, κάνεις το σταυρό σου και εύχεσαι η θάλασσα να είναι με τη δική σου μεριά σήμερα. Και αν έχεις μάθει να σε γραπωμένη στο τιμόνι, τότε άδικος κόπος. Είδες την Αριάδη. Για την Αθήνα ξεκίνησε και στην Άξο κατέληξε. Τελικά δεν πέρασε κι άσχημα με τον Γεροδιόνυσο και τους 40 σάτυρους. Ναι, έτσι λέγει η Λίλα. Ο προορισμός σου, Ράνια, δεν είναι πάντα το μέρος που κατευθύνεσαι. Μερικές φορές είναι και το μέρος που καταλήγεις. Συγγνώμη, διακοπές είναι αυτό. Εσείς δύο έχετε κάτι μούτρα μέχρι εκεί κάτω. Εσύ το μόνο που σκέφτεσαι είναι πότε θα βρεις πρίζα για το ίντερνετ. Καλά, εσύ λες και έχεις πάρει ψυχοφάρμακα. Ρε παιδιά, είμαστε πιο ξενέρτη παρέα που έχω δει ποτέ. Τι θες, ρε Λίλα? Ο Φώτης μόλις χώρισε. Εγώ είδα τον έρωτα της ζωής μου να σαλιαρίζει με την Τζέννη. Ο Μπίλης είναι ψυχικά άρρωστος με τον υπολογιστή του και της Ράνιας της λείπει το παιδί. Τι θες να κάνουμε δηλαδή? Να τραγουδάμε στη βροχή χορεύοντας κλακέτες? Δεν είμαι ψυχικά άρρωστος με το κομπιούτερ μου. Κι εγώ δεν ξέρω κλακέτες.
παιδιά. Ρε παιδιά. Αυτός εκεί δεν είναι ο Περιστερόπουλος. Σηκωθείτε να φύγουμε. Γρήγορα πριν μας δει. Παιδιά μας είδε. Αλλά δεν έρχεται κατά εδώ. Του μίλησες πάρα πολύ άσχημα χθες. Και εσύ? Τι κι εγώ, και εσύ? Ναι, νομίζω ότι του έθιξε την αξιοπρέπεια. Τι, ο Περιστερόπουλος έχει αξιοπρέπεια? Ρε παιδιά, μήπως τελικά βρισκόμαστε σε παράλληλο σύμπαν? Παιδιά, δεν ξέρω, εγώ πάντως αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Να του πούμε να έρθει. Τι, εγώ είμαι πάλι το πρόβλημα? Δεν ξέρω. Βλέπεις άλλο στριμμένο στην παρέα? Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Όταν γυρίσουμε στην Αθήνα, όποιος δεν θέλει, ας μην του μιλάει. Αλλά τώρα είμαστε στην Άξο. Είναι ολομόναχος και το θεωρώ μεγάλη γαϊδουριά. Εμείς να καθόμαστε εδώ να πίνουμε καφέ και να κάνουμε πως δεν τον βλέπουμε. Εντάξει, ρε παιδάκι, πολύ σάξες, μας φας κιόλας. Οκ, παιδιά, είμαστε σε παράλληλο σύμπαν. Η Κατερίνα μόλις τώρα τα πήρε στο κρανίο. Εσύ έκανες υποχώρηση, ο Μπίλι έχει φάει μόνο μία μπουκιά, ο Περιστερόπουλος έχει αξιοπρέπεια. Εσύ, Λίλα, μήπως κόπηκε η όρεξη για σεξ? Δεν υπάρχει παράλληλο σύμπαν που εγώ να μην έχω όρεξη για σεξ. Μέχρι και επιστημονική φαντασία έχει τα όρια της. Καλημέρα, Νόντα. Τι μούτρα είναι αυτά, ρε? Ψεύτης η Μαρία? Εντελώς. Εγώ στο είχα πει. Τι έγινε, ρε παλικάρια? Ήρθατε να με βρίζετε και υπόλοιποι? Όχι, εμείς είμαστε το ειρηνευτικό σώμα. Oh, yes, Λοιπόν, καθόμαστε εκεί πέρα και πίνουμε καφέ. Θες να έρθεις? Τι με θέλετε ξαφνικά στην παρεούλα σας? Όπα, μην υπερβάλλουμε κιόλας. Απλά επειδή είμαστε στο ίδιο νησί, αν προσπαθείς να συμπεριφερθείς λίγο σαν άνθρωπος, δεν υπάρχει κανένας λόγος να είσαι μόνος σου. Με όρους, Αγορίνα μου, εγώ τις πέρασα τις εξετάσεις μετά για δόκιμος, δεν χρειάζομαι άλλες. Καλά, κάνε ό,τι νομίζεις. Εντάξει, θα έρθω. Όχι. Θα έρθει πρώτα να μου ζητήσει συγγνώμη η Ράνια. Δεν πάτε καλά, ρε. Η Ράνια. Αυτό αποκλείεται. Να σου πω, εγώ δεν την αντέχω τόση πίεση. Φώτη, να καλέσουμε τον Κόφι Ανάν. Να πάτε και να του πείτε ότι πρώτα θα δει γουρούνια να πετάνε και μετά εμένα να του ζητάω συγγνώμη. Δεν πάμε να του πούμε τίποτα. Μας έχουν φάει διαδρομές. Τελειώνεται, βαρέθηκα. Γιατί να μην πάει ο χοντρός, να χάσει καμιά θερμίδα. Τώρα τις πήρα, τώρα να τις χάσω. Ράνια, να σου πω λίγο. Έλα εδώ. Σε παρακαλώ, κάνε μια προσπάθεια. Εμένα μου πες να έρθω στην Άξο για να κάνω διακοπές, όχι για να κάνω προσπάθειες. Κανείς δεν κάνει μόνο ό,τι θέλει. Δεν είναι υποχρεωμένος όλος ο κόσμος να ανεχτεί ό,τι συμπεριφορά τους πετάξει στα μούτρα. Δεν είναι υποχρεωμένοι να κάνουν παρέα μαζί μας, ξέρεις. Ωραία, να μην κάνουν. Ποιος νοιάζεται? Εγώ νοιάζομαι, ρε Ράνια. Κι αν νοιαζόσουν κι εσύ λίγο για μένα, θα έκανες μια προσπάθεια. Διώξε με και μην λείπασαι τύπα. Επισκέψεις. Μόνο και μόνο για να μην χαλάω την παρέα. Ήρθα για να σου ζητήσω. Δεν άκουσα. Θα με αναγκάζει να το φωνάξω και από πάνω. Χτες όταν έλεγες όλα αυτά που έλεγες μπροστά στον κόσμο, τα φώναζες όμως. Εκεί δεν είχες κανένα πρόβλημα. Εντάξει, Περιστερόπουλε. Λοιπόν. Συγγνώμη. Έλα, θα πάρεις τώρα τα πράγματα στο πάμε καμιά βόλτα το κερατό μου. Να τα πάρω ρε, γιατί είσαι ψυχάρα. Θα ήθελα όμως να μου λύσεις μια απορία. Εσύ μένεις με την άλλη, ναι. Και μεγαλώνετε παρέα και ένα παιδάκι, σωστά. Σας την έχω πέσει τόσες φορές και με έχετε φτύσει. Σωστός. Ρε μπας κι είσαστε τίποτα τζιβιτζιλούδες. Τζιβιτζιτί. Πώς το λένε ρε παιδί μου, τζιβιτζιλού. Την πλακώνετε την πέτρα. Το πιφτέκι το ζυμώνετε. Πώς το λένε ρε, homosexuality. Εγώ πάντως δεν την γινάω μες στο λιοπύρι να βλέπω αξιοθέατα. Και τι θες να κάνουμε, βλέπουμε συνέχεια παραλίες? Γι' αυτό πάει ο κόσμος στα νησιά, για να βλέπει παραλίες. Άμα ήταν να βλέπουμε μουσεία, πηγαίναμε στην Αγία Πετρούπολη. Εσύ, έχει μουσεία η Πετρούπολη. Όχι αυτή στην Καβάλα, μια άλλη, στη Ρωσία. Τι έχουνε δικά μας πλάσια οι Ρώσοι? Αμέ, έχουνε την Αγία Κιπούπολη, το Άγιο Μενίδη. Ωραία, λοιπόν, θα πάω εγώ με το Φώτη να δούμε τη χώρα, εσείς πάτε για μπάνιο και τα λέμε αργότερα. Μα βρε Σιράνια μου, αυτό είναι το θέμα. Να κάνουμε κάτι όλοι μαζί, σαν παρέα. Ναι, αλλά αφού δεν συμφωνούμε σε τίποτα, γιατί να συμβαστούμε? Ας κάνω ο καθένας αυτό που θέλει, τα λέμε αργότερα.
Σιγάρεση. Αν ήταν έτσι, πηγαίναμε μόνοι μας διακοπές. Τι λες τώρα, ρε Φώτη, δηλαδή, ότι πρέπει να είμαστε όλοι μαζί και ας μην περνάμε καλά παρά να κάνει ο καθένας αυτό που θέλει μόνος του? Αυτό είναι το θέμα. Όταν πηγαίνεις σε διακοπές με παρέα, πρέπει να θυσιάζεις ένα κομμάτι της ελευθερίας σου για την συλλογική βούληση της παρέας. Συγγνώμη, σου μοιάζει αυτή η παρέα να έχει συλλογική βούληση? Τι? Για μας λένε. Εντάξει, Φώτη μου, θα λειτουργήσω κι εγώ με συλλογική βούληση. Αλλά σε προειδοποιώ, σε αυτή την παρέα η νοημοσύνη είναι σε μειοψηφία. Η Νάξος είναι το μεγαλύτερο νησί στο κυκλαδίτικο σύμπλεγμα. Έχει ακτές μήκους 148 χιλιόμετρων. Μήπως να πηδήξουμε τα στατιστικά? Δεν θα πηδήξουμε τίποτα. Όλο το Σαββατοκυριακό. Άλλο εννοεί. Ηρεμήσαμε, μπορούμε να προχωρήσουμε. Να σου πω, εμείς να πάμε στα μαγαζάκια και συναντιόμαστε μετά την ξενάγηση. Όχι. Μα εγώ τα ξέρω, εδώ γεννήθηκα. Έχουν πολύ ωραία πράγματα τα μαγαζάκια, πάμε σε παρακαλώ. Παρέα δεν θέλατε? Λουστείτε τα τώρα. Ράνια, κοριτσάκι μου, η παρέα είναι όμορφο πράγμα. Δεν είναι κάτι που φοβερίζουμε τον κόσμο. Είπαμε ότι θα πάμε να δούμε τη χώρα όλοι μαζί και μετά θα πάμε για μπάνιο όλοι μαζί. Εντάξει λοιπόν, προχωράμε τώρα όλοι μαζί εμπρός μας. Να δω να προχωράει η συλλογική βούληση. Αυτό δεν είναι συλλογική βούληση. Δικτατορία είναι. Σκάσμος, Λίλα. Λοιπόν, ο Καθολικός Καθεδρικός Ναός έχει πλούσια διακόσμηση σε στυλ μπαρόκ. Μπαρόκ. Σταμάτα, θα αρχίσει πάλι να φωνάζει. Μαρμάρινο δάπεδο και αξιόλογες εικόνες με δυτικές και ανατολικές επιδράσεις. Επιδράσεις? Καλά ρε Περιστερόπουλε, εσύ στο σχολείο δεν διάβαζες καθόλου? Δεν πήγαινα. Άντε, προχωράμε. Θα ήταν πιο χρήσιμο αν προχωρούσαμε όλοι προς την ίδια κατεύθυνση. Από εδώ. Να χαρώ εγώ συλλογική βούληση. Άντε πάμε, προχωράτε. Πάρε ψοφίμια. Λοιπόν. Λοιπόν, εδώ σπούδασε ο Καζαντζάκης. Πλάκα μου κάνεις. Αυτό το ξέρω κι εγώ και. Μπράβο, Περιστερόπουλε. Ζούμε μόνοι, πεθαίνουμε μόνοι. Το ενδιάμεσο φωτεινό διάστημα λέγεται ζωή. Είδατε, με έχει ο Κατζατζάκης το είπε. Τι είπε, Λίλα? Ζούμε μόνοι, πεθαίνουμε μόνοι. Το ενδιάμεσο διάστημα πρέπει να το περνάμε με φίλους. Αν θέλετε να σας εξηγήσω και κανένα από τα άλλα βιβλία, το πέστε μου, αλλά τώρα μπορούμε να πάμε για μπάνιο. Porque trato yo también cuando tú me hablas como un cabrón. Tana mía, corazón, estás sufriendo. Tana mía, por favor, sufriendo. Malnutrición me estás dando. Mala vida, Cádiz se la trae mi corazón. Dime tú por qué trato yo también cuando tú me hablas como un cabrón. Me estás dando.
μια τη δική μου που το περάσω θα γεμίσει ο τόπος περιπολικά. Μα τι φαντασίωση είναι αυτή που έχεις με την αστυνομία. Στην Άξο είμαστε, δεν είμαστε στη Νέα Υόρκη. Τι γίνεται, θα το περάσουμε το φαναράκι? Επίτηδες το κάνει, να μην μ' απρίσω. Παιδιά, υπάρχει φανάρι, κάτι περνάει. Ράνια, μην τρελαθώ τώρα, από εδώ πέρα δεν περνάει τίποτα. Τίποτα, Τελικά κάτι περνάει. Άιτε. Tú me estás dando mala vida, yo pronto me voy a escapar. Gitana mía, por lo menos date cuenta, cada día, por favor, no me dejas ni respirar. Tú me estás dando mala vida. Ya dice la trave corazón, dice la trave corazón, dice la trave corazón. Κατερίνα, σήκω. Βουτάμε. Κοπείτε. Έσκασα. Μπιλάκο μου, χρειαζόμαστε έκτο για καβαλαρίες. Έχω πολύ ευαίσθητο δέρμα, θα μου κάψει έμπλοξη. Έλα ρε Μπίλι, ο Περιστερόπουλος με έχει ταράξει τις πατητές, χρειάζομαι ενισχύσεις. Να φωνάξω το κατώ, να φωνάξω το λυσιατρίο, πάντως εγώ δεν μπαίνω μέσα. Στόπα, δεν πείθετε. Αλλαγή σχεδίου. Τι? Σχέδιο τσουνάμι. Τσουνάμι. Έλα Πανάγι, τι κάνετε ρε! Χοντρούλη Πανάγι! Όχι! Τι χοντρούλη ρε! Όχι! Βοήθεια! Όχι τα παπούτσια ρε! Μην κουνιέσαι ρε χοντρέ, θα βγάλω κύλι ρε! Τα παπούτσια ρε μαλάκες! Υγεία μου! Είσαι σίγουρος? Φάτη! Δεν πάει ρε! Όχι ρε! Δεν ξέρω κολλήτη ρε! Όχι! Βοήθεια! Βοήθεια! Είστε πολύ Πανάγες και λεκάρες! Κοίτα πως γίνανε τα παπούτσια μου. Έλα βρε χοντρουλίνο μου, απόλαυσε τη στιγμή. Δεν μπορώ να απολαύσω τη στιγμή με λασπόμενα παπούτσια. Ούτε εγώ μπορώ να την απολαύσω με την κρίνια σου, σκάσε. Δεν θέλει να έρθει το τηλέφωνο. Όχι, εντάξει, αφού παίζει... Δώστε του πολλά φιλάκια από τη μάμα. Μα... Το παιδί μου ήταν να με χέσει. Συμβαίνει στους περισσότερους γονείς, θα το συνηθίσεις. Έλα ρε Ράνια, ήρθαμε διακοπές για να ξεφύγουμε. Αν είσαι όλη μέρα κολλημένη στο τηλέφωνο με το παιδί. Το παιδί, ποιο παιδί? Το παιδί δεν έρχεται καν στο τηλέφωνο. Μετά όταν θα γυρίσουμε σπίτι δεν θα θέλει να έρθει, θα θέλει να μείνει με τη μαμά του Γιαννάκη. Ναι, σε λίγο ούτε εγώ θα θέλω να έρθω. Σταμάτα, ηρέμησε, με τσιτώνεις. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Ενώ αν είχαμε πάει διακοπές με τη μαμά του Γιαννάκη. Έχει το διάλογο κι εσύ. Χοντρέ.
Έχω drive. Ωραίο κάστρο. Αλήθεια σ' αρέσει. Καλό είναι. Θέλεις να παίξουμε ένα παιχνίδι? Τι παιχνίδι? Λέγεται από εδώ στην αιωνιότητα. Και πώς παίζετε αυτό? Απλό. Λιόμαστε στην άμμο. Πετώνω τη γλώσσα μου στο στόμα σου. Με συγχωρείτε. Ήταν τυχαίο. Βιτζελού ρε. Βιτζελού γάμο το μου. Ξέρεις ότι είσαι μόνος όταν δεν υπάρχει ένας άνθρωπος στον κόσμο που να μπορείς να το πεις δικό σου. Ξέρεις ότι είσαι μόνος όταν δεν υπάρχει ένας άνθρωπος στον κόσμο που νιώθει την απουσία σου. Ξέρεις ότι είσαι μόνος. Τι κάνεις τόση ώρα μόνος σου? Σκέφτομαι. Τη Μαρία? Τη Μαρία, τις προηγούμενες σχέσεις. Γενικά νομίζω ότι κάτι λάθος κάνω με τις γυναίκες. Εσύ σωστά τα κάνεις. Εμείς δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Κάτσε να σου βάλω λίγο αντιλιακό, γιατί θα καείς. Αχ, θέλει η να κρυφτεί και η Χαρά δεν την αφήνει. Θέλησε ποτέ η Λίλα να κρυφτεί? Που λέει ο λόγος. Η μαμά του Γιαννάκη θα φερόταν καλύτερα. Θα σκάσετε επιτέλους με τη μαμά του Γιαννάκη! Χαχά. Κορίτσια δεν είναι μόνο πολίστες, είναι και οι ιστιοπλόοι. Μας καλέσαν αύριο το πρωί βόλτα με το σκάφος τους. Yes! Ναι, δεν μπορώ. Έχουμε να βρεθούμε με τον Βασίλη και την Τζέννη. Και εσύ έχεις, Πάλι θεατριλίκια. Τι μόνη μου θα ζήσω την απόλυτη ταπείνωση. Και τι, πρέπει να τη ζήσουμε μαζί. Ναι, αυτό είναι οι φίλοι. Ωραία, αν δεν θέλεις να ζήσεις την ταπείνωση, έλα μαζί μου να ζήσεις την αποθέωση. Με τις βουλούβλιδες. Δεν μπορώ. Έχουμε κανονίσει. Κατερινάκη μου, δεν έχεις καταλάβει. Είναι ιστιοπλόοι. Ιστιοπλόοι! Γιατί το λέει τόσες φορές αυτή? Θέλει να σιγουρευτεί ότι έμαθε τη λέξη. Λίλα, δεν γίνεται. Εγώ τους έχω πει ότι θα πάω με μια φίλη μου όμως. Ξέχνα το! Αποκλείεται! Εγώ στο είπα. Τσιβιτζιλούδες. Ακούσε και τσιβιτζιλούδες. Αν δηλαδή μια γυναίκα περνάει καλά μόνη της και δεν έχει ανάγκη από άντρα, τι πάει να πει, ότι είναι λεσβία? Όχι, αν συμπεριφέρεται όμως σαν το Λίστα Χονταβέλη, είναι αυξημένες οι πιθανότητες. Έλα ρε παιδιά, τρεχάτε. Μου είπαν ότι φεύγουν σε λίγο. Εγώ δεν μπορώ να πάω πιο γρήγορα. Ορίστε, λίσταξες να τον πάρουμε μαζί. Θα χάσουμε τη βόλτα. Εγώ δεν μπαίνω σε σκάφος με αγνώστους χωρίς κάποιος να πάρει τις πινακίδες. Δεν νομίζω ότι τα σκάφη έχουν πινακίδες. Τέλος πάντων κάτι. Ένα χρώμα, μια περιγραφή, το όνομα. Έλα ρε Ράνια, δεν θα μας κάνουν για τίποτα.
Όχι και τίποτα. Τζάμπα τόσο τρέξιμο στην προκυμαία. Κι αν μας μαχήσουν και πουλήσουν τα νεφρά μας στη Βραζιλία. Δεν νομίζω ότι ενδιαφέρονται για τα νεφρά μου. Για άλλα όργανα ενδιαφέρονται να παίζουν, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, αν και το διατύπωσες πάρα πολύ διακριτικά, νομίζω ότι κατάλαβα τι εννοείς. Μα πού είναι. Πού είναι. Για τα παιδιά που περιμένουν εδώ στο πλοίο, λέτε. Ναι, ακριβώς, πού είναι. Περιμέναν, φύγανε. Α, τι έχουν ώρα. 5 λεπτά. Ωραία, τους χάσαμε. Τώρα τι κάνουμε? Εμπρός. Στη βάρκα. Πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε σήμερα το απόγευμα στον Αραβώνα. Ναι. Ξέρεις, βασικά υπάρχει ένα θέμα για σήμερα. Πότε? Σήμερα? Καλά. Αύριο δεν γίνεται. Ο Αραβώνας είναι σήμερα το απόγευμα. Το πλοίο φεύγει αύριο. Ξέρεις, υπάρχει ένα πρόβλημα, γιατί έχουμε βρει μια ερημική παραλία και λέμε να πάμε έτσι, να απομονωθούμε λίγο, να είμαστε για πάρτι μας. Εμένα με συγχωρείτε λίγο. Συγγνώμη λίγο. Τι νέα? Πώς πάει έτσι η διακόσμηση? Μη μου πεις ότι ασχολείσαι με το Feng Shui και τέτοια. Εγώ, ξέρεις, τώρα τελευταία έχω κολλήσει με το Chat Masala. Είναι ένα μπαχαρικό που το βάζω κυρίως στα όσπρια. Τώρα τελευταία δηλαδή, στις φακές. Ταξιδεύουμε πιο γρήγορα όταν ταξιδεύουμε μόνοι. Γιατί βάζουμε συνεπιβάτες στη βάρκα μας? Γιατί δεν φτάνεις πάντα εκεί που θες, αλλά περνάς καλύτερα στο ταξίδι. Μέσα αυτή τη βάρκα είμαι μοναχή και... Δεν το πιστεύω ότι κλέψαμε το μπουσκωτό για να κυνηγήσουμε στιοπλώους. Έλα μωρέ που το κλέψαμε, το δανειστήκαμε λίγο. Τα σκάσκες με τη Ματαλένα. Το χοντρό γιατί το πήραμε μαζί για το soundtrack. Καλά, εμείς θα ανέβουμε στους σκάφους με τους ιστιοπλώους. Τη βάρκα ποιος θα την γυρίσει πίσω. Αυτός θα γυρίσει πίσω τη βάρκα. Θα της του κάνει σε καμιά ξέρα. Έλα μωρέ με την απεσιοδοξία σου, μια χαρά. Αν δεν έβλεπε και συνέχεια τις πλακίες σου, θα ήμουν περισσότερο αισιόδοξη. Σταμάτα μωρέ, χαλάρωσε λίγο. Απόλαυσε τον ήλιο, τη μυρωδιά της θάλασσας, το αεράκι. Μήπως θα απολαύσω και το χοντρό που τραγουδάει? Έλα σταμάτα, σήμερα είναι μια πολύ ωραία μέρα. Τίποτα δεν θα πάει στραβά. Εγώ δεν πήραξα τίποτα. Τι έχεις πάθει? Γιατί φέρες έτσι? Εσύ γιατί δεν στην άξιο το Σαββατοκύριακο του Αραβώνα μου? Δεν ήξερα τίποτα για τον Αραβώνα. Εγώ το γάμο στον έμαθα από μια αγγελία. Α, κύριε στην άξιο έτσι άσχετα? Όχι. Τότε. Ήρθα γιατί δεν είμαι σίγουρη ότι τους έχω ξεπεράσει ακόμα. Κατερίνα. Τι έπαθες Βασίλη? Γιατί έφυγες από το τραπέζι? Μια ζαλάδα να πέρασε. Εγώ πάω στο Φώτη. Τον έχω αφήσει μόνο του. Τι έγινε? Γιονόπουλου βάχατα. Αυτό. Τι πατήσαμε?
Μπετόβεν έχεις. Διάλεξε ρε. Τι να διάλεξω? Για να ξεπεράσει τη Μαρία. Και τι είναι ρε οι γυναίκες ποδήλατα? Τα καβαλές και ξεπερνάς την προηγούμενη. Τώρα μιλά σωστά. Hello, do you want to try my jajiki? Σταμάτα ρε βλάμενε, θα μας δέσουνε ρε. Γιατί ρε διαφημίζω τη χώρα μας. Α, τι διαφημίζεις? Βεβαίως. Α, συγγνώμη ρε φίλε, αν να πάμε να πάρουμε και τα ποσοστά σου από τον νέο. Ρε Μακάκο, γιατί νομίζω ότι έρχονται οι ξένες εδώ για τη θάλασσα? Μισός πλανήτης θάλασσα είναι. Έρχονται δηλαδή για να τους λες εσύ you like mademoiselle de Greece. Όχι, έρχονται γιατί δεν τους καλά οι ξένοι, ενώ εμείς το έχουμε το άθλημα. Hello. Ρε αφεντικό έχουμε ένα φραπεδάκι. Δίπλα σου. Οργανωμένοι είσαστε. Μπράβο. Come to Greece and... Greece, you how to make them. Of course we know how to make. Το έχω. Hello, you European tourist. I, Peristeropoulos. Come to Greece, and me and my friends, we're gonna make you have good time. And if you want babes, here in Greece, we know how to make them, eh? Stop! Τι stop? Τι stop ρε Τι λες ρε που θα με πεις και Οι Σκανδιναβές. Γιατί έρχονται στην Ελλάδα οι Σκανδιναβές? Γιατί έχουν υπογεννητικότητα στη χώρα τους ρε. Περιστερόπουλε, με δαιμονίζεις ρε. Μέσα σε λίγα λεπτά μου έχεις ισοπεδώσει 3 διαφορετικές κουλτούρες και περισσότερο τη δική μας. Πώς ισοπαίδωσα ρε τη δική μας τώρα? Επειδή υπάρχεις. Αγόρι μου, είσαι σε νησί. Νησί σημαίνει τουρίστριες, τουρίστριες σημαίνει εύκολο πήδημα. Εύκολο πήδημα τι σημαίνει? Ξεπερνάς τη Μαρία ρε. Μ' αρέσει πάρα πολύ ρε φίλε που τα βρίσκεις όλα τόσο εύκολα. Ρε λαγουδάκι. Άμα τα βλέπεις δύσκολα δεν καταφέρνεις τίποτα. Ενώ αν τα δεις εύκολα, άλλο και κάπου θα βρεις να τον βάλεις. Είπε ο Νοπολέοντας λίγο πριν το Βατερλό. Hello, you like my friend, eh? He, you, me, eh? I'm sorry, I'm really very sorry. Κάτσε μαλάκα, or, you and you with me together. You can take me to your mouth, you can watch. You like, eh? Έλα, άσε με να φύγω μωρέ μαλάκα. Fuck off. Exactly. All together. What? Είδες που σε Είδες ρε που σε Έλα γουδάκι, πας και είπα τίποτα που της πειράξε. Αποκλείεται. Παππούκα μου. Κατερινάκη. Έλα, φέρε ένα ποτηράκι να πεις λίγο αγουδό. Αφού το έχουμε πει βρε παππού, εγώ δεν πίνω. Αχ, εσείς οι νέοι δεν καταλαβαίνετε τίποτα για τη ζωή. Μου έχεις λείψει παππού. Αφού δεν κατεβαίνεις, τι να σου κάνω. Πώς να κατέβω αφού δουλεύω στην Αθήνα? Γιατί δεν έρχεσαι εσύ να είμαστε μαζί? 2 singles. Παππούς και γκονί. Καλά, θα περνάμε τέλεια. Singles? Τι είναι αυτό? Τι σου λέω κι εγώ τώρα μωρέ παππού. Λοιπόν, θα έρθεις να μείνουμε μαζί στην Αθήνα, να έχω κι εγώ παρέα, θέλεις? Τον ήλιο τον αντέχω. Τη δίψα την αντέχω. Το χοντρό να παίζει φυσαρμόνικα δεν τον αντέχω. Αν με είχατε αφήσει στο σπίτι, στο κομπιούτερ μου, δεν θα ήμουν εδώ να καίγομαι. Τώρα θα σας μάσω τα νεύρα. Αυτή παιδί μου φταίει. Αυτή ήθελε να έρθεις μαζί. Ούτε εγώ ήθελα να έρθω. Εμείς οι δύο είμαστε από την ίδια μεριά, θυμάσαι. Να σου πω, δεν θέλω να σου σπάσω τα νεύρα. Από μικρός ήθελα να μάθω ένα μουσικό όργανο. Χρόνια περίμενες. Έπρεπε να ξεκινήσεις τώρα. Στο σχολείο τα αγόρια που ξέρανε κιθάρα είχαν όλα τα κορίτσια. Για να μάθαινες και εσύ κιθάρα που έχεις και την κυλίτσα να την κρατάς. Προσπάθησα 1, 5, 10 φορές. Αλλά δεν πίστευα ότι εγώ μπορώ να φτιάξω μουσική. Μήπως είχες δίκιο? Λέω, μήπως. Και έτσι πάντα τα παρατούσα. Μήπως να κάνεις το ίδιο και με τη φυσαρμόνικα? Όχι. Τώρα είμαι αποφασισμένος. Θα μάθω φυσαρμόνικα. Μουρτόλο
άνθρωπο που είμαστε εδώ στη βάρκα, χωρίς καμία ελπίδα διαφυγής. Τι λες, Μάρκες, ποιος φώτει? Μπενζίνη βρήκαμε. Βέβαια, πώς δεν βρήκαμε εδώ πιο κάτω, είχε ένα ωραίο βενζινάδικο, αλλά δεν είχαν αμόλυβη. Λίλα, είσαι καλά! Λίλα! Λίλουκο! Λίλα μου! Τι έπαθες? Ηλίαση! Λίλακο, μίλησε μου, κοριτσάκι μου. Τι κάνουμε? Τι να κάνουμε, μες στη βάρκα που είμαστε. Και της έλεγα να βάλει καπέλο και με λέγατε γκρινιάρα. Να της ρίξουμε νερό από τη θάλασσα. Όχι, είναι αλμυρός. Θα στεγνώσει πάνω της τα μιχάλια. Να τη σκεπάσουμε με κάτι και... Εντάξει, δεν θα πάθει τίποτα και σε κάποιες ώρες θα βραδιάσει και δεν θα... Ναι. Ηλίαση είναι, όλοι το έχουμε πάθει. Εντάξει, τώρα δεν ανησυχώ, δηλαδή, δεν θα τη βγάλουμε εδώ στη βάρκα. Για το βράδυ δηλαδή, αλλά αν δεν μας βρουν αύριο, τι θα κάνουμε? Ωραία, τρελός είμαι να ανέβω στην Αθήνα. Ξέρεις κανένα πουλί να κλείνεται μόνο του στο κλουβί? Να μπορώ να έχω αυτό και να έρθω στην πόλη να μου κρύβουν τον ήλιο τα κτίρια. Τα ψάρια τα αλμυρού νερού δεν μπαίνουν στη γυάλα. Ανέβα τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη μαζί με τη μαμά και τον παπά που είναι πιο ανθρώπινα. Καλά, δεν καταλαβαίνεις ότι κι εμείς έχουμε άγχος που είσαι ολομόναχος εδώ πέρα? Και άντε εντάξει, όσο ζούσε η γιαγιά είχες μια παρέα, κάτι. Τώρα... Τώρα έχω παρέα αυτή. Αυτή μου κράτησε παρέα τόσα χρόνια, θα μου κρατάει και τα υπόλοιπα. Σαν πως μου μένουν και πολλά. Παππού, σε παρακαλώ, μην μιλάς έτσι. Καλά. Συγγνώμη. Από μικρός σου θυμάμαι ήσουν το πιο ευαίσθητο. Τι κοιτάς? Περιμένω τα ελικόπτερα. Ξέρεις γιατί την αγαπάω? Γιατί με έμαθε να περιμένω τα ελικόπτερα. Ακόμα και όταν ξέρω ότι δεν πρόκειται να έρθουν. Από μία οπτική γωνία η κατάσταση ήταν δραματική. Από μία άλλη οπτική γωνία όμως έρχονταν τα ελικόπτερα. Ρένα! Βοήθεια! Βοήθεια! Φώτη, είσαι ώρα εδώ. Ναι. Και γιατί δεν μίλησες? Εντάξει, μίλαγες με τον παππούς, δεν ήθελα να σε διακόψω. Λοιπόν, τι να φτιάξω, να κάνω φραπέ? Όχι, άστο. Θα τον φτιάξω εγώ. Απλά πες μου πώς είναι Σε παρακαλώ, σπίτι μου είσαι. Να μην στο φτιάξω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι ντρεπόταν να το ζητήσει, αλλά σπίτι μου ήταν. Να μην τον κεράσω κάτι. Πω, φτιάχνει άθλιους φραπέδες. Οκ, φτιάξε ένα φραπέ, γλυκό, μεγάλο. Οι άλλοι πού είναι? Ο Περιστερόπουλος είναι έξω, με μια γκόμενα. Προφανώς θα το έχει μετανιώσει τώρα. Γιατί να το έχει μετανιώσει? Έχεις ακούσει τον Περιστερόπουλο να μιλάει? Δεν το έχει. Με το ρέψιμο τα πάει καλύτερα. Βρήκατε τίποτα τουριστίες? Άσε, με έκανε ρεζίλι. Άλλο θέμα. Ο Μπίλης που έχει εξαφανιστεί. Έλα μου ντε, τον ψάχνω συνέχεια. Το κινητό είναι κλειστό. Πώς θα τον πήραν οι τρελές με τους ιστιοπλώους? Να σου πω, βάλε λίγο ζαχαρίτσα ακόμα. Ελπίζω πως όχι, γιατί ζαλίζεται. Βολτίτσα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Από ό,τι φαίνεται σε σώζω. Η ιστιοπλόη μου είναι. Όχι, Λίλα, δεν είναι ιστιοπλόη σου. Νομίζω ότι χρειάζεστε βοήθεια. Δεν χρειάζομαι καμία βοήθεια. Ράνια, τι λες, είμαστε ναυαγοί, κύριε, μην την ακούτε. Θα ανεβείτε ή να σας λύσω? Να σου πω, δεν ξέρω τι παίζετε με το τυπάκι εσένα, αλλά η Λίλα χρειάζεται βοήθεια, έτσι. Η ιστιοπλόη μου είναι. Όχι, Λίλα μου, δεν είναι η δική σου, της Ράνιας είναι. Μπιλί, θα το ακούσεις εσύ τώρα. Ευχαριστώ.
Πιες λίγο, μπορεί να χρειάζεται λίγο γάλα ακόμα. Εντάξει, μωρέ, σιγά σιγά, έτσι κι αλλιώς φαίνεται ότι είναι τέλειο. Έλα ρε Φώτη, δοκίμασε λίγο να μου πεις. Καλώς είναι. Δεν έχω λόγια. Θέλεις τίποτα άλλο? Όχι, εντάξει, με το φραπέ είμαι καλυμμένος. Δεν θα φτιάξεις για σένα. Εγώ δεν μπορώ να πιω τους φραπέδες μου. Το πιστεύεις? Έλα ρε εσύ, απίστευτο μου φαίνεται. Κατερίνα, αργούμε. Με συγχωρείτε, έχω χάσει τα χαρτιά μου, είχα γράψει κάτι τέλειο και τώρα δεν μπορώ να το βρω. Αυτοσχεδίασε κάτι, περιμένει η επόμενη. Μήπως να ξεκινήσουν αυτοί και να δω τι είπανε? Όχι. Εσείς τι θα λέγατε? Θα έλεγα κάτι γρήγορα, γιατί αλλιώς θα απολυθούμε όλοι. Μάλιστα. Τι είπαμε πως πρέπει να πω? Γιατί να έρθουν οι ξένοι στα ελληνικά νησιά. Δεν ξέρω γιατί να έρθουν αυτοί. Θέλετε να σας πω γιατί πηγαίνω εγώ? Κατερίνα, μου πες κάτι, αλλά πες το τώρα. Ναι, εντάξει, το έχω. Το έχω. Α, να, το έχω. Γράφει. Ναι. When you have done something awful, like if you have spilled coffee on your boss's best suit or accidentally burnt your boyfriend's apartment, the Greek islands are a great place to hide. Plus, when life sucks, things always look better in the sun. Καλή ήμουν. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Έχεις ένα πρόβλημα με την βοήθεια, Ναι, έχει την τάση να δημιουργεί υποχρεώσεις και δεν μ' αρέσει να υποχρεώνομαι σε ανθρώπους που δεν γνωρίζω. Δεν πιστεύεις στις συμπτώσεις? Πιστεύω. Αλλά δεν βγαίνει πάντα σε καλό. Δεν σου φαίνεται περίεργο ότι σε όλο το πέλαγος έτυχε να περνάω από εκεί που μείνατε από βενζίνη? Είναι παράξενο, ναι. Και? Έτσι όπως το βλέπω εγώ, νομίζω κάποια ανώτερη δύναμη, το πεπρωμένο ίσως ήθελε να ξανασυναντηθούμε. Όπως το βλέπεις εσύ. Γιατί εγώ δεν τα πάω και πολύ καλά με το πεπρωμένο. Αν θες πραγματικά να με γνωρίσεις, να βρεις καλύτερα επιχειρήματα. Αυτή την πιστωτική δεν τη δεχόμαστε. Έχουμε κλείσει τους λογαριασμούς μας προπόλυτα. Κακώς. Θα έπρεπε να τους ξανανοίξετε. Σε ευχαριστώ πολύ που βοηθάς αυτή την ιστορία με τον Βασίλη. Δεν ήταν και τίποτα. Εδώ πίνα το φραπέ σου. Όχι, λέω, δεν ήταν τίποτα. Πώς δεν ήταν τίποτα? Τώρα να παριστάνεις τον κόμενό μου? Δεν ήταν και τόσο άσχημα. Καζανόβα, σε φτιάξα. Το βραδάκι έχουμε ραντεβού με τα κορίτσια. Πάμε στο δωμάτιό τους γιατί θέλουν, λέει, να μας δείξουν τη θέα. Τους δείξουμε και εμείς τη δική μας θέα, Ποια κορίτσια? Τη Χάνα και την Ούρσουλα. Αυτός τα κανόνες. Καλά έκανε, απλώς να τους πάτε πουθενά απόμερα. Μη σας δει ο Βασίλης και η Τζέννη. Καήκαμε. Λοιπόν, να σου φτιάξω φραπέ. Πώς καλά, ρε. Να σας πω, τέρμα το αστείο με το φραπέ μου, Ο Φώτης τον πίνει και είναι μια χαρά. Καλά, όταν τον πιάσει το τσιριό θα σου πω εγώ. Άιντε με. Τζέννη, συνέβη κάτι? Δεν ξέρω. Εσύ θα μου πεις. Δεν είναι εδώ ο Βασίλης? Ο Βασίλης? Όχι, από πού και ως πού. Είναι ο Νόντας εδώ όμως. Μην μου κάνεις εμένα την ανοίξερη, γιατί σας είδα στην καφετέρια πως ήσασταν. Θα πρέπει να είναι πολύ φτηνή μια γυναίκα για να την πέφτει σε κάποιον παραμονή του αραβώνα τους. Δεν την έπεσε στο Βασίλη. Και τι συζητάγατε? Για τον καιρό? Έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς. Και στην τελική με τον Βασίλη γνωριζόμαστε από τότε που ήμασταν παιδιά. Εννοείς από τότε που ήταν αυτός, παιδί? Στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάνε για σκηνή. Τώρα όμως μεγάλωσε και παίκτησε γούστο. Δηλαδή, τι φαντάστηκες? Θα άφηνε εμένα για κάποια σαν εσένα? Σε παρακαλώ πολύ να μιλάς καλύτερα. Μίλησε και κερατάς. Έλα, αγουδάκι.
και στα αλήθεια και στα ψέματα μια ζωή κερατάζεις, ρε κερατά. Δηλαδή εσύ δεν βλέπεις τι γίνεται? Εγώ. Χρόνια τώρα. Να σου πω κάτι, κοπέλα μου. Ό,τι προβλήματα έχεις εσύ με τον άντρα σου, να τα λύσετε οι δυο σας. Την Κατερίνα μην την ανακατεύεις, καταλαβες. Και για να απαντήσω στην ερώτησή σου, όχι, δεν φαντάστηκα ποτέ ότι ο Βασίλης θα παρατούσε κάποια σαν εσένα για κάποια σαν εμένα. Και δεν είναι εδώ. Κατερίνα! Κατερίνα! Κοπελιά, έλα. Έλα εδώ, μωρέ, έλα, μην φοβάσαι. Έλα στο θείο Νότα. Έλα, νυφούλα πας. Κάτσε. Και σε αυτό. Θα σε συνεφέρει. Εκεί τα λέω. Ναι, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Greek Islands. Normally I would say why bother. Photos of the best views are all over the internet, but until we find the way to scan this and digitally taste it, you have to come to Greece to enjoy a really good one, because tourism is not only what you see, it's also what you eat. Γαλακτοβιομηχανίες θα χρειαστούν για να καλύψουν όλη αυτή την επιφάνεια. Δεν του λες να κάνει λίγο κράτη? Κοντεύει να τελειώσει τις προμήθειες του πλοίου. Καλά, δεν τρέπεσαι να μου κάνεις παρατήρηση. Ξέρεις τι φρίκι ζήσαμε μέσα στη βάρκα? Τόσες μέρες χωρίς φαΐ. 4 ώρες ήμασταν μες στη βάρκα, Μπίλι. Εμένα μου φάνηκε αιωνιότητα. Και εμένα, ειδικά όταν έπαιζε στη φυσαρμόνικα. Αχ, το μπάνιο είναι η μεγαλύτερη εφεύρεση του ανθρώπου. Μετά το κραγιόν. Εντάξει. Οχ, τι έπαθε ο χοντρούλης μου και είναι σαν παραγεμισμένος χιονάνθρωπος. Ο χοντρούλης είναι γεμάτος εγκάβματα. Άρπαξε λίγο στο λιοπύρι. Δημήτρη, μου έχουμε τίποτα σε φαΐ? Τι να έχει? Ό,τι δεν αλείψαμε πάνω του, το φάγε. Αχ, ο χοντρουλίνος μου είναι λίγο φαγανό. Δημήτρη, θέλεις να δείξεις στον Μπίλι που είναι η τουαλέτα? Δεύτερη πόρτα δεξιά. Εύκολο είναι. Μα δεν θέλω. Έχει τρομερό πρόβλημα προσανατολισμού. Απ' την Ηλίαση. Πήγαινε το, σε παρακαλώ. Μα δεν θέλω, με ακούει κανείς. Θες! Τελικά θες? Τελικά... θες. Ξέρω. Και? Τι και? Ξέρω εγώ, μα να το δούμε ξαφνικά μέσα στη μέση του πελάγους. Φρίκαρα τώρα. Το ξέρω, να σου πω, συνέπεσε. Ναι, στην αρχή, αλλά μετά του την είπα και από τότε ασχολείται με τα μπανιά του. Ούτε να γυρίσει να με κοιτάξει. Τι να σου. Και έχει κάτι ωραία σαπουνάκια στην τουαλέτα σε σχήμα χιβάδα. Θα κάνω ένα ντους τώρα με την χιβάδα. Πήγαινε. Και για πες, Δημήτρη, πώς τη βάζεις τη βάρκα σου στο λιμάνι? Ιστιοπλοϊκό είναι. Δέσαμε. Κατερίνα. Καλά είμαι. Δεν ξέρω γιατί με πειράξει. Δηλαδή, εντάξει, το ξέρω πως δεν είμαι καμιά θέα. Δεν χρειαζόμουν την Τζέννη για να το μάθω. Και ούτε φαντάστηκα ποτέ ότι θα προτιμούσε εμένα από εκείνη. Κατερινάκη, άκου. 4 χρόνια τώρα με τη Μαρία νομίζω δεν έχω πάρει τόση τρυφερότητα όσοι χαρίσεις σε απλόχερους ανθρώπους.
Είσαι ξεχωριστή κοπέλα. Και αν δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό ο Βασίλης, δεν έχεις καμία δουλειά μαζί. Υπάρχουν κι άλλοι που μπορούν. Φώτη! Φώτη! Αχ, Θεέ μου, αυτή η φωνή. Μαρία! Το κινητό σου. Όλο το νησί έχω φάει να σε βρω. Δεν πειράζει, και εσύ κλειστό το είχες. Εγώ είχα μείνει από μπαταρία. Κι εγώ από μπαταρία έχω μείνει. Αφού δεν κάνει και στο τηλέφωνο επάνω σου. Δεν μιλάω για το τηλέφωνο. Τίγος που θυμόμαι το επώνυμο φτύνης εδώ και μου έδειξε το σπίτι του παππού της. Μπορείς να μας αφήσεις για λίγο μόνος? Ναι, βέβαια. Με συγχωρείτε. Μαρία, δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Έχω βαρεθεί να σε ψάχνω, έχω βαρεθεί να σκέφτομαι ότι είσαι με κάποιον άλλον. Λοιπόν, ας τελειώνει εδώ αυτή η κατάσταση για να βρούμε λίγο την ηρεμία μας. Εγώ δεν θέλω καμία ηρεμία. Εγώ θέλω εσένα. Άμα θέλεις εμένα, γιατί λείπεις συνέχεια? Αυτό σου θυμίζει κάτι? Α, μάλιστα, πέρασε και από το σπίτι, Ένα μήνα σε παρακάλαγα. Από το πάτωμα το μάζεψα. Εσύ το ρίξες εκεί. Φώτη, σε παρακαλώ. Εγώ θέλω να φύγω. Θέλω να μιλήσουμε όμως βέβαια. Της κάνεις ερωτική εξομολόγηση? Μπορεί να σταματήσει επιτέλους αυτή η σαπουνόπερα? Κορίτσι μου, με το Φώτη είμαστε φίλοι. Μόνο φίλοι, το καταλαβαίνεις? Και στο κάτω-κάτω δεν φταίω εγώ για όλες τις σχέσεις που δεν πάνε καλά στην Ελλάδα. Συχτήρι πια. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό που σημαίνει σήμερα. Τραγουδάω. Δηλαδή, πόσες γυναίκες ακόμα θα περάσουν να με κατηγορήσουν ότι τους κλέβω τους άντρες τους? Γυναίκες. Μόνο μην αργήσουν γιατί σε καμιά ρίτσα εγώ την κάνω, Το μοναδικό πράγμα για το οποίο ακόμα δεν με έχουν κατηγορήσει σήμερα είναι για τις προβληματικές σχέσεις της Εκκλησίας και του κράτους. Α, μπράβο, γι' αυτό περνάει ο παπάς εδώ. Σε έψαχνε να σκώσει κανένα δυο ανάποδες, Περιστερόπουλε, δεν βοηθάς καθόλου όμως, Μερόνια τώρα. Γεια σας, εγώ είμαι η Λίλα. Πριν κάνω το δικό μου σποτ, θα ήθελα να σας πω ότι με κολακεύει ιδιαίτερα που ο ΕΟΤ επέλεξε τους singles να διαφημίσουμε τα ελληνικά νησιά. Και εμένα με τιμά ιδιαίτερα που η χώρα μου διάλεξε εμένα για την εκπροσωπήσω. Α, επίσης ήθελα να πω ότι επειδή η καριέρα μου στον κινηματογράφο έχει μερικά εμπόδια αυτόν τον καιρό, είμαι ανοιχτή σε όλες τις προτάσεις για την Eurovision. Παιδιά, τι θα γίνει, Στέφανε, θα την πάρει κανείς στη μουργία από εδώ πέρα, είναι καλή να μιλάει μέχρι το βράδυ. Έλα, Επίσης είμαι ανοιχτή σε προτάσεις και για τις δημαρχιακές εκλογές. Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Λάρισα, Λαμία, δεν έχω πρόβλημα, όποια πολύ θέλετε. Εγώ θα την διοικήσω, δώστε τι μου. Οι δημαρχιακές εκλογές πέρασαν. Πέρασαν. Πότε ρε? Οι βουλευτικές πότε είναι? Μπορώ να κάνω εγώ το δικό μου σποτ να φύγω! Λίλα, να κάνουμε το σποτάκι γλυκιά μου. Ναι, συγγνώμη, πάτε τη στριμμένη από εδώ και πάμε. Τι είναι αυτή η γορίλες, Παναγία μου, στέλνω. Κοπέλια. Έλα, παιδιά, μισό λεπτό να τη συζητήσουμε. Μισό. Πού με πάτε, πού με πάτε. Πού με πάτε, Μίλα και εσύ, Παναγία μου. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Come to the Greek islands, and the pleasure will be yours. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά είμαι κι εγώ στο κότερο.
Ναι, Μπιλάκο μου, δεν πας εκεί πέρα λίγο μπροστά να μιλήσεις με τον Γιάννη? Κουνάει, θα πέσω. Συγγνώμη, αλλά υπάρχουν και καμπίνες. Ωραία, πήγαινε. Υπάρχει κανένα λάπτοπ? Μπίλι, τι θα γίνει? Ξέρεις από κομπιούτερ? Δεν ξέρω, χακεράς είμαι. Μην με κοιτάς εμένα στα κότερα. Εμένα το φυσικό μου περιβάλλον είναι ένα βρώμικο υπόγειο γεμάτο κεντρικές μονάδες. Πήρα ένα λάπτοπ και δεν κάνει εκείνη στα Windows. Ρε, είναι ολοκένουργιο. Διαφερτώ. Δημήτρη μου, δεν το φαίνεις λίγο μετά, κάτι είχαμε αρχίσει. Ένα λεπτάκι. Τώρα τι καταλαβαίνεις? Βαριόμουνα. Αυτό είναι. Για δες το. Δημήτρη μου. Μισό λεπτάκι. Φώτη, σε παρακαλώ, αυτή τη φορά θα αλλάξουν όλα. Στορκίζομαι. Ποια όλα, ρε Μαρία, αντί να φέρνεις τον Μπάμπη, θα φέρνεις τον Μίτσο. Καλά, εγώ προσπαθώ να σώσω τη σχέση μας και εσύ με κοροϊδεύεις. Τη σχέση μας να προσπαθούσες να τη σώσεις όταν εξαφανιζόσουν και με παίρναν άγνωστη και μου λέγανε Τι φταίω εγώ που σε παίρνουν όλοι αυτοί οι κακοπροαίρετοι. Προσέχεις που δίνεις τον αριθμό σου. Λοιπόν, Μαρία, προσπάθησα. Πραγματικά προσπάθησα πολύ. Αλλά τώρα έχω κουραστεί. Καλά, παίξ' το θύμα αν θες. Αλλά εγώ ξέρω ότι ο μόνος λόγος που με αφήνεις είναι γιατί τα έχεις φτιάξει με την Κατερίνα. Τι? Δεν τα φτιάξα με την Κατερίνα. Σε έχω δει πως την κοιτάζεις. Και με βγάζει εμένα να κρύψεις τις δικές σου βρωμιές. Αν υπάρχει ένας άνθρωπος που διέλυσε αυτή τη σχέση, αυτός είσαι εσύ. Ρε, σου ζήτησα να παντρευτούμε, το θυμάσαι? Δεν είχα σκοπό να διαλύσω καμία σχέση. Για να μου ρίξεις καπνό στα μάτια. Θες να βγεις και από πάνω τώρα? Είμαι από πάνω. Και σε βλέπω να σέρνεσαι στο βούρκο της αμαρτίας, σαν να είσαι το πιο άθλιο σκουλίκι της γης. Στο βούρκο πιανείς της αμαρτίας. Oh, Jim! Hold me, Jim! I'm flying! I'm flying! Έχετε κανένα λάπτοπ? Μπορείς να μου εξηγήσεις πώς μετατρέπεις WAV σε MP3? Ρε, εύκολο είναι αυτό. Πας δεξιά εδώ, πάμε. Λίλα! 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 Ωραία, και μπαίνεις, πας εδώ πέρα και μετά πατάω. Έτσι, το κατεβάσεις το παιδάκι. Ο Μπίλης μου φάγε τον άντρα! Ο Γιάννης με είδε κοιμνή. Όχι, εντάξει, πες εσύ, κέρδισες. Πού πας, μωρή, από τώρα? Δεν θα πάμε στους Αραβώνες? Δεν είσαι με τα καλά σου, μου φαίνεται. Γιατί? Να πάμε εμείς στους Αραβώνες και να πλακώσει κι όλο το σόι της Τζένης και να αρχίσει ένας να χαστοκίζουν την ξετσίποτη. Θα έρθει και το μαράκι. Όχι, Νόντα μου, δυστυχώς για την οικογένεια της Τζένης, εγώ είμαι ξετσίποτη. Τι γίνεται κάτω? Τι να γίνει. Ακόμα του τα ψέλνει. Πάντως η υπομονή αυτού του παιδιού είναι φοβερή. Πλάκα κάνεις. Εδώ ανέχεται σένα. Σωστά. Εδώ ανέχεται σένα. Παρακαλώ. Πού είσαι? Βασίλη, Δεν θα έρθεις? σε βρήκε η Τζένη? Ναι, στον Αραβώνα είμαι. Καλά, πού χάθηκες όλη την ημέρα, σε έψαχνε η κοπέλα. Σκεφτόμουνα. Πότε θα έρθεις? Δεν θα έρθω, Βασίλη. Αρκετά ρεζίλη έχω γίνει με αυτή την ιστορία. Σε παρακαλώ, πρέπει να σου μιλήσω. Τη κατέστρεψα το Σαββατοκύριακο τη κοπέλα. Δεν θα τη καταστρέψω και τον Αραβώνα. Εσύ εμένα ξέρεις, δεν ξέρεις την Τζέννη και εγώ σου ζητάω να έρθεις. Ό,τι θέλεις να μου πεις, να μου το πεις από το τηλέφωνο. Δεν μπορώ από το τηλέφωνο. Έλα, γαμπρέ. Τι κάνουμε? Να σου πω, θα είναι καλός ο μπουφές. Να ζήσετε κιόλας. Ευχαριστούμε. Ναι, καλός είναι. Θα έρθουμε. Όχι, παιδί μου, φέρε εδώ. Φέρε εδώ. Το κλείσε. Έκλεισε. Ναι, μπράβο ρε Περιστερόπουλε, μπράβο.
Greek islands are very beautiful. They are our home and we love them. But your home is always more beautiful when friends come over. Oh, please do come to the Greek islands. We'll be so pleased to have you. Το τελευταίο πρέπει να το κόψουμε. Εντάξει, το κόψουμε, αλλά να δούμε το μάστερ. Σύμφωνοι. Να θυμάσαι όμως, εσύ το ζήτησες. Greek islands are very beautiful. But they are more beautiful without the tourists. Because you litter our beaches, you get drunk and have fights, you run around naked, and you order one salad for 5 persons at a restaurant. So don't come to the Greek islands. Go to another country and bother them instead. Και έφυγε έτσι. Εν τω μεταξύ, εγώ παρέλυσα. Ούτε κατάλαβα από πού μου ήρθε. Εκείνη τη στιγμή, αν έκανε κάποια κίνηση, δεν νομίζω ότι θα αντιστεκόμουν. Καλά σε μύρισε μόνο. Ναι, ρε παιδάκι μου, τι σου λέω τόση ώρα. Αισθητή μου άνθρωπε και θαυμαστά τα βίτσια σου. Πού είναι πάνω? Όχι, εξαφανίστηκε κάπου. Δεν είναι πάνω, πού είναι? Όλα καλά. Μας άκουσε. Δεν ξέρω. Μυστήριο καράβι αυτός ο τύπος. Εν τω μεταξύ, έχει έναν τρόπο να με κάνει να το κοιτάω συνέχεια την ώρα που φεύγει το. Γιατί πάλι το έκανε. Τώρα το έκανε. Μου έρχεται να τον βουτήξω να το αρχίσω κάτι φάπες ανάσφαιρες. Κλάχλα. Αχ, φιλενάδα. Την έχεις πατήσει χοντρά, το ξέρεις. Καλά, Φώτη. Δεν θα σε παρακαλέσω άλλο. Έχω και κάποια αξιοπρέπεια. Το μόνο που σου ζήτησα είναι άλλη μια ευκαιρία. Κάθε φορά που σου δίνω ευκαιρίες το μετανιώνω. Δηλαδή με διώχνεις έτσι? Κοίταξε, έτσι κι αλλιώς φεύγουμε κι εμείς σήμερα. Άσε να ηρεμήσουμε λίγο και τα λέμε στην Αθήνα. Εντάξει, Φώτη. Πάρε με εσύ. Εγώ δεν θα σε ενοχλήσω άλλο. Καλό ταξίδι. Νομίζεις. Δεν θα ξεμπερδέψεις τόσο εύκολα μαζί μου. Μισοάδιο. Μισογεμάτο. Μισοάδιο. Μισογεμάτο. Αχ. Να σας το λύσω. Ναι, που δεν μας το λύσεις εσύ τώρα. Τώρα είναι άδειο. Και ξεδίψασα. Ρε Λιλάκη, μα δεν το έκανα επίτηδες. Στόπα, δεν σου ξαναμιλάω. Μου χρωστάς ένα εστιοπλό. Μόλις μου τον βρεις θα σου ξαναμιλήσω. Όλα καλά. Υποθέτω ότι θα πρέπει να σε ευχαριστήσω. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Σε ευχαριστώ. Αν δεν μας βρίσκατε εσείς, δεν ξέρω τι θα γινότανε. Δεν ήταν τίποτα. Γεια σου τώρα. Τι είναι, θα μου πεις τη μοίρα μου? Θα στη γράψω. Τι κάνει? Περιμένω. Τα πάντα χάνονταν γύρω τους. Κι όμως η ορχήστρα συνέχισε να παίζει. Ίσως γιατί όσο άσχημα κι αν είναι να φτάνεις στον πάτο, είναι καλύτερα να φτάνεις με μουσική. Το βλέπεις? Πάλι το έκανε. Πάλι τον κοιτάζω να φεύγει. Εγώ θα προτιμούσα να τον βλέπω να έρχεται. Άναχθης. Δεν με πήρε εμένα μάτι γυμνή το μισό κότερο. Όχι, γιατί ασχολιόταν με το λάπτοπ του Μπίλι. Έλα ρε Ράνια, και μόλις την είχα ηρεμήσει γαμώτη μου. Μου χρωστάς εστιοπλό. Λίλα, Λιλάκη, Λίλα! Γιατί να επισκεφτείτε τα ελληνικά νησιά? Στα αγγλικά. Εγώ θέλω να το πω στα ελληνικά, ρε. Μα δεν ξέρει αγόρι μου, δεν θα το καταλάβουνε. Να βάλεις υπότιτλους. Έστω, θα δούμε. Έλα, πάμε, θέση μηχανή. Έλα πίσω. Πήγε βίντεο. Και 5, 4, 3, 2, 1. Και... Πάμε!
Γιατί να επισκεφτείτε τα ελληνικά νησιά? Γιατί υπάρχουν ακόμα γωνιές που μπορείς να βρεις πράγματα που δεν μπορείς να τα βρεις αλλού. Γιατί όλες οι λέξεις που περιγράφουν ποιοι ήμασταν και ποιοι μπορούμε ακόμα να είμαστε, όπως παλικαριά, φιλότιμο, πλάκα, κέφι, μεράκι, παρέα, όλες αυτές οι λέξεις δεν μεταφράζονται. Πού είστε? Στον Αραβώνα. Γιατί δεν μας περιμένατε? Δεν πιάναν τα κινητά σας, Λίλα μου. Πού ήσασταν? Πού? Ετοιμαστείτε, πάμε Αραβώνα. Ναι, αμέ, ενθουσιάστηκαν. Λοιπόν, στείλει μήνυμα πως θα το βρούμε. Διαφθορά, my friend. Να σας πω, δεν χαζεύουμε, για δουλειά ήρθαμε. Άντε, πάμε. Πάμε! Παιδιά, δεν βλέπω πουθενά ούτε την Τζέννη, ούτε τον Βασίλη. Κι εγώ δεν βλέπω το μπουφέ. Να σου πω, πάμε να πιούμε ένα ποτάκι τώρα στο λιμάνι. Τι τα θες τα μπλεξίματα? Παιδιά, ακούτε κάτι? Ναι, νομίζω από το thumbnail. Κατερίνα! Χριστούλη μου, έχω παρανοήσει ή πραγματικά μου μιλάει ο θάμνος. Α, Βασίλη, τι κάνεις εδώ, γιατί κρύβεσαι? Σε κυνηγάνε. Πρέπει να σου μιλήσω. Κάτσε, όπα. Κατερίνα, και εγώ πρέπει να σου μιλήσω. Το πάλεψα. Εσύ τι έχεις να πεις με την Κατερίνα? Τίποτα. Η τριανταφυλλιά της έχει βγάλει με λίγκρα. Τι είναι με λίγκρα? Αυτά, κάτι τρύπες πάνω στα φύλλα της τριανταφυλλιάς. Τρώγονται τα φύλλα. Και εγώ εκτρέφω πασχαλίτσες. Ρε με δουλεύεις? Όχι ρε, αλήθεια, για να μην χρησιμοποιήσει χημεία. Είδατε το Βασίλη? Α, Ράνια, έχεις δει τα μακριά σκουλαρίκια μου? Για αυτά που σου είχα να δώσω στα γενέθλιά σου. Σ' έχω σκίσει. Σταμάτα, μωρέ, κάπου εδώ θα είναι. Τζάντα σου έψαξες? Δεν χαμό το, αλλά δεν το βρίσκω. Πού να τα βρεις με το χαμό, κοίτα σαβούρα. Ψάξε, σταμάτα. Είναι αυτό πάλι με φαντάρο. Σταμάτα ρε Ράνια, δεν είναι δικό μου. Την είχαμε βρει με τον Μπίλι όταν είχαμε πάει να ψάξουμε το σπίτι της Μαρίας. Είναι του τύπου που της πέταγε τα μάτια έξω. Εδώ γράφει Περιστερόπουλος. Τι γράφει? Καλησπέρα. Είστε από την πλευρά του γαμπρού ή της νύφης? Απ' τη δική μου. Πείτε τους ότι ήρθε η κυρία Φώτη Λαγουδάκη. Όταν είπες ότι δεν με έχεις ξεπεράσει ακόμα, το εννοούσες? Όχι. Αλλά τι σημασία έχει κι αν το εννοούσα? Εσύ ούτως ή άλλως παντρεύεσαι την Τζέννη. Που είναι όμορφη, είναι πλούσια, είναι διακοσμήτρια. Εγώ δεν νομίζω ότι σε έχω ξεπεράσει. Θα μου έδινες μια ευκαιρία. Σαν να κάνω έτσι στο δημόσιο είναι. Όχι, θα μου έδινες μια ευκαιρία. Τι γράφουμε εκεί, Λαγουδάκη? Δώσε μου το χαρτί. Πώς το δώσω? Να το διαβάσω πρώτα. Έλα, μην με τρελαίνεις τώρα. Δώσε μου το χαρτί σου, λέω. Υπάρχει μια λεπτή γραμμή. Δώσε μου. Κάτσε ρε. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν μπορώ να διαβάσω. Περίμενε. Σου χωρίζει τη φιλία από τον έρωτα. Αστερόπουλε, θα σε Θα σου πω, θα σου πω. Έχεις πέσει στη μαλαγία, έτσι. Αν έχω βρεθεί απ' την άλλη αυτή γραμμίσα μου, θα μου έδινε μια ευκαιρία, Κατερίνα? Κατερίνα. Θα σου σπάσω τα δόντια. Έλα ρε μαλάκα, ρε μαλάκα, ρε είναι μισό. Τι σου είπα, μετά από εκείνο το western, έχει πήξει ο τόπος στους γκέι. Ρε μαλάκα, ρε μαλάκα, με δαγκώνεις τα αυτή ρε. Ρε μαλάκα, θα στη σκάσω. Θα σου σπάσω τα δόντια. Ρε μισημερίδα, λυπήσουμε, δεν θέλω να σε... Βασίλη, δεν ξέρω τι σκεφτόμουν όταν κατέβηκα στην Άξο για να σε βρω. Άρα κατέβηκες να με βρεις? Ναι, αλλά εσύ είσαι με την Τζέννη και εγώ είμαι με το Φώτη. Έλα ρε Κατερίνα που είσαι με το Φώτη, σε ταμάς. Συγγνώμη. Φυσικά και είμαι με το Φώτη, δεν κατάλαβα. Έτσι εσύ όταν είσαι ερωτευμένη? Μια φορά δεν έχεις φιλήθλο το Σαββατοκυριακό. Βασίλη, μη. Και κάνεις λάθος για μένα και το Φώτη. Είμαστε πολύ ερωτευμένοι. Ναι.
με την Κατερίνα. Λαμένε, πρόσεξε καλά. Αν το πεις πουθενά θα σε σκοτώσω. Μα πάρε φιλαράκι, όπα με έχεις κόψει για κανένα ρουφιάνο. Αλλά πώς? Έτσι ξαφνικά σου ήρθε. Τι να σου πω τώρα, είναι που χώρισα με τη Μαρία, είναι που κάναμε το ζευγάρι. Έχει ανοίξει μια πόρτα και μου βγαίνουν συναισθήματα, δεν μπορώ να το ελέγξω, ρε. Ρε Λαγουδάκι, μήπως εκείνο το βράδυ που κοιμηθήκατε παρέα κάνατε σεξ και μου λες παπαριές τώρα? Όχι ρε πλάκα μου κάνεις τώρα, δεν το θυμόμασταν. Ξέρω κι εγώ τώρα, δεν νομίζω, τι να σου πω. Εντάξει. Τουλάχιστον η Κατερίνα είναι καλό κορίτσι, όχι σαν εκείνο το ξεκόλλι που είχες. Αλλά και εσύ ρε κεράτα, ακόμα δεν έχεις χωρίσει από τη μία. Γράφεις καρτοπετσέτες στην άλλη. Ρε, δεν βλέπεις τι γίνεται. Αυτός ο Βασίλης έχει λυσάξει δηλαδή. Μαραβωνιάζεται, την τραβάει στους θάμνους. Κάτσε ρε κύριε, ποιος να μην σωτήσει δηλαδή, αποφάσισε. Σιγά μην φωνάζεις. Μίλα της. Προσπάθησα να της μιλήσω, αλλά μας διακόπτανε. Όλο το νησί ρε πέρασε από το σπίτι της. Πήγα να εκφραστώ και κάθε φορά κάτι γινότανε. Λαγουδάκι, αν δεν της μιλήσεις θα μας τη φάει ο Βασίλης. Τι θα κάνει, θα μας τη φάει ο Βασίλης? Όχι να μας τη φάει και ο Βασίλης. Να δεις, θα μας τη φάει ο Βασίλης. Κατερίνα. Τζένι. Είδες το Βασίλη? Όχι. Εσύ είδες το Φώτη? Όχι. Από εδώ η γιαγιά μου έπαθε πρόσφατα εγκεφαλικό. Λυπάμαι πολύ. Περαστικά σε ρωτάει στη ζωή είναι να δω την Τζανούλα μου να παντρεύεται. Πριν φύγω, αυτό θέλω να μ' αξιώσει ο Θεός, να δω και τίποτα άλλο. Με συγχωρείτε, πρέπει να βρω το Φώτη. Εντάξει, το χάψε. Το χάψε. Αχ, ωραία. Θα σηκωθώ γιατί πιάστηκε η μέση μου στο καροτσάκι. Γιαγιά, για απόψε στο αναπηρικό. Μη μας πάρουν είδηση και στους δικούς μας πες ότι κουράστηκες. Και ο παππούς σου θα τη βγάλει στην αποθήκη όλη νύχτα. Δεν θέλει να δει την εγγονή του να παντρεύεται. Ναι, κορίτσι μου. Άστον στην αποθήκη. Από τότε που έπαθε τη μαλάκινση, μου έχει σπάσει τα νεύρα. Είναι φρικτός άνθρωπος, Φρικτός. Τι έγινε ρε κοπέλα μου πάλι? Η γιαγιά της Τζέννης είναι ετοιμοθάνατη. Και αν ο Βασίλης διαλύσει τον αραβόνα, θα τη στείλω στον τάφο μια ώρα αρχίτερα. Ψώνιζα θα πας βέρκο. Ωραία, πάμε να φύγουμε. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Πρέπει να πείσουμε τον Βασίλη ότι είμαστε ζευγάρι. Αυτός έχει τρελαθεί τελείως, θέλει να τα διαλύσει όλα. Καλά, εσύ γι' αυτό δεν μας κουβάλισες εδώ πέρα, ρε. Ναι, Νόντα μου, αλλά εγώ είμαι τρελή για δέσιμο. Και επειδή λέω κάτι δεν σημαίνει ότι είναι και σωστό. Και επιπλέον, όταν κατέβηκα στην Άξο για να διαλύσω τον αραβόνα, δεν είχα γνωρίσει ούτε την Τζέννη ούτε την ετοιμοθάνατη γιαγιά της. Φύλαμε. Τι? Φωτή, κάνε την καρδιά σου πέτρα και φύλαμε. Η γιαγιά κινδυνεύει. Φύλατε ρε Λαγουδάκι, η γιαγιά κινδυνεύει. Όπα παιδιά, χαλάρωστε λίγο έτσι, αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι άλλο. Ωραία. Πήγαινε να φέρεις ένα ποτό στο Θείο Νόντα. Πήγαινε να φέρεις ένα ποτό στο Θείο Νόντα. Καλά μου φαίνεται, το έχετε χάσει τελείως, Πού σου ρε? Καλά, δεν καταλαβαίνω. Εμείς δεν θα παίξουμε σε αυτό το επεισόδιο. Σε λίγο. Απ' το άλλο τι έχει? Λίλα! Έλα μωρέ, μια ερώτηση έκανα. Θα με τρελάνεις ρε παρτάλι. Σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει? Επειδή μ' αρέσει ρε, δεν γουστάρω το πρώτο μας φιλί να είναι έτσι. Αυτοί το προχωρήσανε. Άμστερνταμ γίναμε. Το πρώτο φιλί ρε Καραγκιόζη είναι το πιο γλυκό άγγιγμα μεταξύ δύο ανθρώπων που είναι ερωτευμένοι. Δεν είναι αβιαστικό σαλιάρισμα να κοροϊδέψουμε δύο άλλους. Κοίτα πώς σκέφτεται ο άνθρωπος, Για κάτσε ρε φίλε, εσύ δηλαδή πώς το σκέφτεσαι το πρώτο φιλί? Ξέρω εγώ. Βάζεις λίγη γλώσσα και εκεί που το ευχαριστιέται η άλλη, πιάνεις και κάνα κόλλο. Απλά. Τι να σου πω ρε Περιστερόπουλε, είσαι πατσαβούρης. Γιατί ρε φιλαράκι? Γιατί σου μιλάω για έρωτα βρε μαλάκα. Αυτή είναι η φωνή της Κατερίνας. Για κοίτα. Πω, ντροπής πράγματα. Ρε ζήλι θα γίνουμε. Γιατί? Καλά το πάνε. Μα τι κάνουν εκεί μέσα? Ναι. Καλά το καζανάκι που κόλλαγε. Έτσι να γίνει λίγο φασαρία, ρε. Θα μας καταστρέψεις. Ναι. Τι είσαι? Ναι, Φώτη. Τι είσαι? Φώτη. Ναι. Τι είμαι? Τι είμαι? Ναι. Ποιος είμαι? Ναι. Είμαι
με ένα σούπερνόβα που εκρήγνεται μέσα σου. Ότι τι λες? Έτσι είναι, να λέμε κάτι διαφορετικό όλα τα ίδια θα λέμε. Σεξ υποτίθεται ότι κάνουμε. Δεν βάζουμε υποψηφιότητα για το βραβείο πρωτότυπου σενάριου. Να τους σταματήσουμε. Ας τα παιδιά να εκφραστούν, Βασίλη μου. Αχ, τα νιάτα. Συγγνώμη κύριε που σας διακόπτω. Καγιούλα, εμείς πάμε λίγο παραπέρα, δεν είναι τώρα πράγματα να ακούς εσύ, Να με πας όπου θέλεις, αγόρι μου. Ωραία είναι. Ο άντρας μου είναι στην αποθήκη. Δεν πρόκειται να μας πιάσει. Ποιος είμαι εγώ? Καγιούλα, τα νιάτα μας δημιουργήκαμε. Καλησπέρα. Είστε από την πλευρά του γαμπρού ή της νύφης? Απ' τη δική μου. Πείτε τους ότι ήρθε η κυρία Φώτη Λαγουδάκη. Ναι, ναι. Ναι. Αμόν. Ναι. Αμόν. Ναι. Αμόν. Ναι, ναι. Ναι. Φώτη. Ναι. Ναι, Φώτη, ναι. Σχολήσει ρε, όλο ναι λες, πες κάτι άλλο. Φώτη, θες να τα ακούσεις φραδιάτικα? Ναι. Να σου πω, στο σεξ όλο ναι λες. Φώτη, με εκείνη την ώρα δεν κάθομαι να κρατήσω τα πρακτικά. Ενδιαφέρομαι για άλλα πράγματα. Ναι. Ναι. Λοιπόν, τι καθόμαστε, δεν πάμε να κάνουμε τον αναβόνα? Δίκη είχε Βασίλης, μαμά. Πάμε να τελειώνουμε. Εντάξει, αλλά κανονικά αυτοί οι δύο τύποι θα έπρεπε να συλληφθούν. Συγγνώμη, μήπως έχετε δει το Φώτη Λαγουδάκη? Δεν τον είδαμε, αλλά τον ακούσαμε. Φωτλέξαμε. Φώτη, τελείωνε, άνοιξε. Εντάξει, σπίσαμε. Τους πείσαμε, αλλά όχι μόνο αυτούς. Έλα, σου λέω. Φώτη! Ζωή σε λόγου μας. Καλησπέρα. Είστε από την πλευρά του γαμπρού ή της νύφης? Και ο Μπίλης πήγε. Μέχρι και η Μαρία πήγε. Εμείς που είμαστε? Κάποιος έκανε 15 ώρες να ετοιμαστεί. Δεν θα πω ποιος μάντεψε. Τελείωσε! Θέλω δική μου σειρά τώρα! Θέλω να είμαι σε όλες τις σκηνές, όλα τα φώτα να είναι πάνω μου και οι υπόλοιποι να παίζουν στα σκοτάδια. Αχ, θέλω και δικό μου τροχόσπιτο! Κάτσε μωρή κάτω που θες τροχόσπιτο! Και σένα να μου φαίνεις το νερό μου. Γιατί σε όλες τις φαντασιώσεις σου έχεις ένα κομμάτι που ξεφτιλίζει εμένα? Δεν ξέρω, αυτό είναι μπόνους. Καλησπέρα. Είστε από την πλευρά του γαμπρού ή της νύφης? Δεν ξέρω. Ποια πλευρά έχει τους ωραιότερους άντρες? Θα προχώρα. Αστεία λέμε. Αχ, τι ωραία ηρεμία. Αχ, με αυτά που περάσαμε σήμερα μέχρι και εγώ θέλω να ριλαξάρω. Γίνεται να περάσω μια εντελώς βαρετή βραδιά. Να σου πω, του Φώτη θα του πούμε για την ταυτότητα να γυρίσουμε στην Αθήνα. Αυτός είναι ικανός να απασφαλίσει. Ναι, αλλά του Περιστερόπουλου κάτι πρέπει να του κάνουμε. Δεν γίνεται να του περάσει έτσι. Όχι απλώς κάτι. Ο Περιστερόπουλος θα υποφέρει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι είναι αυτό? Δεν έφυγε το τηλέφωνο με το μπάνιο. Όχι. Μία μου το θυμίζει τώρα και αυτό το... Για πες, για πες. Έλα. Μαρία, ξέρω πως φαίνεται, αλλά δεν είναι έτσι. Τι δικαιολογείσαι ρε Ηλίδια, στείλτε να πέσει στο διάολο. Α, κυκλοφορείτε σαν ζευγάρι, όλοι λένε ότι τα έχετε, βογκούσατε στην τουαλέτα, αλλά δεν συμβαίνει τίποτα μεταξύ σας. Άσε μας ρε Φώτη. Ρε Μαρία, άκου, στο λέω για τελευταία φορά. Από τη στιγμή που σε γνώρισα δεν έχω πάει με άλλη γυναίκα. Ο κύριος Λαγουδάκης, εσείς είστε? Μάλιστα. Σας ζητούν κάτι οι κυρίες. Εμένα. Περάστε. Πότις βέχα πιπίν. Καλά ρε Νόντα. Έδωσες τη διεύθυνση του Αραβώνα στις τουρίστριες. Γιατί από τον αντρέφα να της κεράσω ποτάκι στο μπαράκι, εδώ είναι και τσάμπα, πειράζει. Μαρία, δεν είναι έτσι όπως φαίνεται. Θα σε κάνω ρόμπα ρε και σένα κάνει η τζούλα σου. Τώρα εγώ τι σου φταίω? Τις τουρίστριες εδώ δεν τις βλέπεις? Κάτσε ρε κοπέλα μου, κάτσε ρε παιδιά. Μισό λεπτό. Περίμενε λιγάκι. Ρε Νόντα, πες κάτι ρε γάμοτο. Αυτές εδώ είναι δικές σου, δεν είναι δικές μου, πες το. Αυτή και αυτή είναι δικές σου. Δικές μου. Girls. It's time. Enough. Later. Go to the bar and we'll meet you later. Choose. Μην τα ρίχνεις στις τουρίστριες. Όλα τα προβλήματα με το Φώτη ξεκινήσαν από τη νύχτα που κοιμήθηκες στο σπίτι σου. Ρε μαράκι μου να χαρείς. Άσε να γίνει αραβώνας και μετά κάνε ό,τι θέλεις. Να σου πω κοριτσάκι, μαζέψου λίγο, Δεν θα μ' απειλήσετε εμένα. Θα βγω έξω και θα σας κάνω όλους ξεφτύλα.
Όλους! Μαρία, σε παρακαλώ. Ρε μαράκι, έλα, σε παρακαλώ τώρα. Ξεφτύλα θα σας κάνω! Κατερίνα, σταμάτησέ την. Τι έκανες μωρή ηλίθεια? Ρε Κατερίνα, τι κάνεις? Μου είπε σταμάτησέ τη. Με το τι κάνει? Με τι ρε Φώτη, με τηλεπάθεια. Όχι ρε παιδιά. Πώς μπλέξαμε έτσι τώρα πάλι? Πω. Θα μου φέρετε ένα ποτήρι νερό? Αμέσως θα έρθει. Ρώτησα όλον τον κόσμο. Κανείς δεν είναι ιστιοπλός. Άντε μωρέ, δεν πειράζει. Σε συγχωρώ γιατί είμαι γενναιόδωρος άνθρωπος εγώ. Οι άλλοι που είναι, τους είδε κανείς? Όχι. Και δεν απαντάνε και στα κινητά τους. Άντε μωρέ τα χαϊδούρια, κάπου θα την έχουν αράξει χαλαρά και σε μας δεν είπαν τίποτα. Καλά, μόλις ξυπνήσει θα γίνει χαμός, παιδιά. Ναι ρε Φώτη, αλλά μας έφυγε πίστη όλο το Σαββατοκύριακο. Να μας τα χαλάσει τώρα η Μαρία τελευταία στιγμή. Που λερώθηκε και το φόρεμά της. Ποιος είδε το Θεό και δεν τον φοβήθηκε. Κάτσε το καθαρίσω. Έλα, ρε λαγουδάκι, να τη βγάλουμε έξω να τελειώνουμε. Από πού ρε, έχει πολύ κόσμο, θα μας δουν. Να σας πω, να την κρύψουμε στην αποθήκη. Ναι, για να οριμάσει. Μα αφού εκεί τα κρύβουν τα πτώματα στις ταινίες. Κάτι παραπάνω θα ξέρουν οι Αμερικάνοι. Λαγουδάκι, πρέπει να την πάρουμε από εδώ. Να σου πω, πήγε να δεις αν έχουν έρθει άλλοι. Θα χρειαστούμε βοήθεια, Σάινι. Όχι, δεν είναι αυτό που νομίζετε. Με το Λουκά τι έγινε, μπόρεσες να του μιλήσεις? Ναι, τον άκουσα να μου φωνάζει από μακριά. Δεν μπορώ τώρα, παίζω. Το παιδί μου με έχει τελείως σχεσμένη όμως. Μα πού είναι όλοι οι άλλοι? Λύσαξες μωρικείς με τους άλλους, άστους. Πιάσε ένα ποτάκι, κοίτα τι ωραίος κήπος. Σαν την ΕΔΕΜ. Φόνος! Φόνος στο σπιτικό μας! Αποστόλη μου την καραμπίνα, γρήγορα! Νομίζω ότι μόλις έγινε το προπατορικό αμάρτημα. Αχ, τι ωραία! Πρώτη φορά γίνεται χαμός και δεν έχουμε καμία ανάμειξη. Παιδάκι μου, η γυναίκα φωνάζει Φόνος και εσύ χαίρεσαι. Δεν με νοιάζει, αρκεί που δεν έχουμε καμία ανάμειξη εμείς. Παιδιά, ευτυχώς σας βρήκα. Πού είστε, κάτι έγινε στην κουζίνα. Το ξέρω. Εμείς το κάναμε. Τι! Ελάτε μέσα γρήγορα. Την τύχη μου. Γιατί έπρεπε να κουβαλήσουμε εμείς τη Μάρια στην αποθήκη? Γιατί είσαι πολύ χοντρός για να κάνεις το πτώμα. Όλα τα βάρη της παρέας, εγώ τα κουβαλάω. Με τον αγώνα. Βλέπεις το φως? Από εδώ πρέπει να είναι, περίμενε. Ναι. Μήπως είδατε τη γυναίκα μου? Μου πήρε το αναπηρικό καροτσάκι και μ' άφησε στην αποθήκη. Ελάτε. Αποστόλη, να έχεις την καραμπίνα έτοιμη. Δείτε εσείς, εγώ δεν μπορώ να δω. Μας συγχωρείτε, λιποθύμησε η φίλη μας. Γιατί φωνάζατε πριν? Ναι, γιατί? Έλα, κοπέλα μου. Έλα, κορίτσι. Τι έγινε, παιδιά? Μου έπεσε πάλι Δεν ήταν πίεση. αυτή. Κάποια άλλη ήταν. Αυτοί οι δύο ήταν από πάνω της και υπήρχαν αίματα. Συγγνώμη κιόλας, Μήπως έχουμε πιει κανένα ουσκάκι παραπάνω μέρα που είναι? Δεν είμαι τρελή. Κάπου την κρύψανε. Ήτανε μελαχρινή σας λέω. Ήτανε μελαχρινή. Μαμά, μπορούμε να συνεχίσουμε τον αραβόνα χωρίς άλλες ιστερίες, σε παρακαλώ? Συγγνώμη, παιδί μου. Αλλά ήμουν σίγουρη. Άντε μωρή, μαζέψου. Παιδιά, τι έγινε, δεν ήρθαμε να σταματήσουμε τον αραβόνα. Ναι, αλλά τώρα θέλουμε να γίνει. Ωραία, να με ενημερώνετε για τις εξελίξεις. Αχ, ωραία ήταν. Τώρα να γίνει. Δεν έχει να γίνει. Πολύ. Γιατί να μείνω εγώ να φυλάω τη Μαρία? Γιατί η πόρτα δεν κλειδώνει και είσαι πιο χοντρός. Ο Περιστερόπουλος είναι ο σφίχτανμα της Μαρίας. Τσάπα έκανε τόση εκπαίδευση. Να σου πω, μπορείς να μείνεις μαζί μου? Φοβάμαι τη Μαρία όταν είμαστε μόνοι. Δεν μπορώ, έχω ανηλυμένες με τον Περιστερόπουλο. Τραβά. Έχετε τις βέρες? Βασίλη, τις βέρες.
πνεύματι και νυν και και ως αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρεμβανείς Θεοδούλος του Θεού Βασίλειος, την δούλη του Θεού ευγενία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Fotis cannot come with us. Oh, but why? We want Fotis. Everybody wants Fotis today. Τι να κάνουμε? It's Fotis day today. But we are two. It's okay with me. The three of us together. You want? Δηλαδή αυτός θα βγάλει και γκόμενες σήμερα. Σιγά μην τον αφήσουμε. Να σου πω όμως κάτι. Όταν πήγε με τη Μαρία δεν κάνανε παρέα με το Φώτη. Α. Είναι ούτως ή αλλιώς μεγάλη μαλακία να πηγαίνεις με γκομενάλου. Β. Έπρεπε να μου το είχε πει. Και Γ. Εγώ προσωπικά δεν χρειάζομαι κάποιο λόγο για να κάνω τη ζωή του Περιστερόπουλου δύσκολη. Είναι ευχαριστήσεις μου. Ωραία. Έχω μια ιδέα για χοντρό καψόνι. Αλλά πρέπει να κάνεις τη γυναίκα. Wow thing. Μπίλι, άνοιξέ μου! Μόλις τελειώσει ο αραβώνας. Γιατί με κλείσατε στην αποθήκη? Γιατί δεν είχαμε ποτέ έτσι. Μόλις βγω θα γίνει χαμός! Γι' αυτό σε κλείσαμε στην αποθήκη. Και τι θα κάνετε? Θα με αφήσετε εδώ μέσα για πάντα? Μακάρι να ήταν τόσο ωραίος ο κόσμος. Δυστυχώς κάποια στιγμή θα πρέπει να σε βγάλουμε έξω. Ποτέ σου δεν με συμπάθησες. Αυτό είναι το πρώτο σωστό πράγμα που είπες όλο το βράδυ. Γεια σας. Γεια σας. Μπίλι, Τι πάλι? ένας παππούς είναι εδώ μέσα. Τι κάνει εδώ? Σολάριου. Ο Θεός ο αιώνιος, ο τα διηρημένα συναγωγώνης ενότητα και σύνδεσμο διαθέσεως στη Θησάρικτον, ο ευλογής σας Ισαάκ και Ρεβέκα και κληρονόμους αυτούς της επαγγελίας αναδείξας, αυτός ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους, οδηγών αυτούς εν παντή έργο αγαθό. Ο τελείημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συν τη δόξα να πέμπομεν το Πατρί και... Κατερίνα, δεν σε είδα, κορίτσι μου. Τι κάνετε, κυρία Όλγα? Είναι η μαμά του Βασίλη. Γεια σας, τι κάνετε? Τι να κάνω, αγόρι μου. Μαύρη ημέρα η σημερινή. Γιατί δεν χαίρεστε που αραβωνιάζεται ο Βασίλης? Άσε, Κατερίνα μου. Τα μάτια του βγάζει. Η Τζέννη τον έχει βάλει στο βρακί της. Αυτοί δεν παίρνουνε γαμπρό. Διακοσμητικό στοιχείο παίρνουνε. Για τον μπάνιο. Εγώ νομίζω ότι τον αγαπάει πολύ το Βασίλη. Καλά. Τον είδε, της γυάλισε, τον θέλει. Αυτή η κοπέλα έχει μάθει να περνάει πάντα το δικό της ό,τι και αν γίνει. Θεός να με συγχωρέσει, 6-7 μήνες σου δίνω. Εάν διαφωνήσει σε κάτι ο δικός μου, το βλέπω να το διαλύσουν το σπίτι. Τι θα κάνουμε? Τι να κάνουμε, όλο το βράδυ κάναμε, τώρα ξεκουραζόμαστε. Ο Βασίλης δεν είναι σίγουρος ότι θέλει να την παντρευτεί. Εγώ τον ανάγκασα. Ρε κοπέλα μου, δεν μπορείς να ξεκολλήσεις, δεν φταίς εσύ για όλα όσα συμβαίνουν στον πλανήτη. Ο μόνος λόγος για να σταματήσεις αυτόν τον αραβώνα είναι να πεις στον εαυτό σου αν πραγματικά είσαι ερωτευμένη με αυτόν τον άνθρωπο. Ξέρω κι εγώ, ρε Φώτη. Με όλα αυτά που έγιναν πρόλαβα να καταλάβω τι νιώθω. Ρε παιδί μου, τον έχεις ξεπεράσει? Δεν ξέρω. Μπορείς ποτέ να ξεπεράσεις τον πρώτο σου έρωτα? Θα κάνετε εσείς λίγο ησυχία εκεί κάτω? Ναι. Μα συγχωρείτε. Θα πρέπει να τον αγγίξω. Ναι. Let's go to your room, huh? Yeah. Νόντα. Καλώς τα κορίτσια. Να σου πούμε λίγο. Ναι. Sorry girls, Nondas will be back in a moment. Τι έγινε, βγήκε η Μαρία από την αποθήκη? Καμία σχέση. Να, Περιστερόπουλε, εδώ πέρα με τη Ράνια σκεφτόμασταν ότι είμαστε σε νησί, διακοπές. Μήπως να πειραματιστούμε με καινούργια πράγματα. Ναι. Να, λέγαμε μήπως πηγαίναμε στο ξενοδοχείο, στο δωμάτιο του Πίλη και οι τρεις μαζί. Πλάκα κάνετε ρε παιδιά, έτσι. Περιστερόπουλε, μία φορά δεν έχεις την ευκαιρία. Δεν θέλεις να τη χάσεις? Κι εμείς δεν έχουμε συχνά τη διάθεση να πειραματιστούμε. Ναι ρε παιδιά, ναι, δεν λέω, αλλά
Αυτές τι θα τις κάνω? Άμα θες να πας με αυτές, δικαίωμά σου. Όχι ρε εσύ, όχι, αλλά εμείς βλεπόμαστε και στην Αθήνα. Έχουμε εκεί τις κρεβατάρες σας, τις πιταρώνες σας, άνεση ρε παιδί. Στόπα, θα προτιμήσει τις τουρίστριες. Όχι ρε, μια τώρα προτιμήσω τις τουρίστριες, τι πες τώρα. Ωραία, αποφάσισε. Ή σήμερα ή ποτέ. What's going on? What's going on τώρα? Sorry girls, but I have to go with these girls. No, where are you going with them? Τι να σου εξηγώ τώρα. Ούτε στα αστεία δεν ξεμαλιάζουμε με τις τουρίστες για τον Περιστερόπουλο. Άσε, θα τις ξεμαλιάσω εγώ. Hi girls, I am Lila. This is Rania. Believe me, you don't want to mess with us. Oh, and if we do? Fuck it. Wild thing, I think I love you. Και τώρα, οι τρεις μας. Μπίλι. Μα μήπως την ώρα που τρως έρχονται οι αποδίες. Μπίλι ο παππούς. Νομίζω ότι έπαθε καρδιακή προσβολή. Ναι, καλά. Άνοιξε λίγο την πόρτα και δες. Ευχαριστώ πολύ, παππού. Δεν θα με σηκώσεις. Σε λίγο, παππού, μην πας πουθενά, έρχομαι. Περιστερόπουλο! Νόντα να ανοίγει, νόντα φες! Έλα, γόρι μου, τώρα θα δεις. Καλ' το χεράκι μου εδώ. Τα καλύτερα μου. Αγοράκι μου, έλα, νόντα μου. Νόντα. Αχ, νόντα, δεν αντέχεις. Νόντα. Το ποδελόνι. Το ποδαράκι, τα ποδαράκια πάνω, τα ποδαράκια. Τράβα, το μωρό μας. Τράβα. Εσείς δεν θα βγάλουμε κάτι, Τώρα θα βγάλουμε. Φωτογραφίες. Για καθίστε ρε παιδιά, τι έγινε εδώ, τι κάνουμε τώρα? Ήταν ωραία με τη Μαρία Περιστερόπουλε. Τι λες τώρα, ποιος τα είπε αυτά? Δεν χρειάστηκε να μας το πει κανείς. Την επόμενη φορά να προσέχεις που αφήνεις την ταυτότητά σου. Εάν σε ξαναδούμε στο σπίτι του Φώτη, θα έχεις πολύ άσχημα ξεμπερδέματα. Φτού! Ευτύχεις και εσύ τώρα? Εγώ ούτε το σάλιο μου δεν σπαταλώ σε σένα. Σίγουρα και. Κορίτσια. Ρε, κορίτσια. Πάω να κάνω τσιγάρο και να πετάξω κι αυτά. Πάω να δω τι γίνεται στον Αραβώνα. Και τώρα της περνάς στη Βέρα. Φώτη! Τι αμαρτίες πληρώνω? Τις δικές μου. Η Μαρία. Μου φύγε. Αμάν, βρε Μπίλι. Ράνια, παράτα με, έτσι. Όλες τις βρωμοδουλειές εμένα βάζετε και τις κάνω. Όμω, μην το λες. Δεν θα θέλεις να κάνεις αυτό που κάνω εγώ με τη Λίλα σήμερα, πίστεψέ με. Μακριά τα χέρια από το Φώτη μου. Το Φώτη της. Αχ, πάνω στο καλό ήρθα. Βασίλη, δεν θα μου περάσεις στη Βέρα? Μισό λεπτό. Μαρία, σε παρακαλώ, μην κάνεις σκηνή. Ήσουν ο μόνος άντρας που μου φέρθηκε σωστά. Αλλά στο τέλος έπρεπε και εσύ να μου δείξεις τη θέση μου. Ένα τίποτα. Ένα τίποτα ήμουν για όλους. Ένα τίποτα ήμουν και για σένα. Αχ, την άτιμη τη Μαρία. Βαράει δυνατά, Έλα, δεν πειράζει, αλλά να κάτσουμε εδώ να κάνουμε παρεούλα που είναι ήσυχα, όμορφα και ωραία. Μαρία. Μαρία. Φώτη. Ρε Μαρία. Φώτη. Κατερίνα. Κατερίνα. Βασίλη. Βασίλη. Αγισίλα, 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 Όπα, τους άλλους καταλαβαίνω. Ο Φώτης κυνηγάει τη Μαρία. Η Κατερίνα το Φώτη. Ο Βασίλης, την Κατερίνα. Τρέχω πίσω τους να δω τι θα γίνει. Άσε με. Αγισίλα,
Τι γίνεται, παιδιά, Νύχτα σας. Γεια σας, καλή νύχτα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή νύχτα σας, γεια σας. Μαζί σας. Εγώ γι' αυτό αποφεύγω τους έντονους παθιασμένους έρωτες. Δεν είμαι καλός στο τρέξιμο. Έλα εδώ, αγόρι μου. Έλα εδώ, αγόρι μου. Δεν πάμε να την κάνουμε και εμείς σιγά σιγά. Σωστά. Τα υπόλοιπα θα τα μάθουμε στις εφημερίδες. Έλα εδώ, αγόρι μου. Χοντρέ, τη γιαγιά! Ποια γιαγιά? Έρχεται η γιαγιά. Από εδώ. Ελάτε, ελάτε λίγο γρήγορα, μπράβο. Ωραία, τον προλαβαίνετε, δεν τον προλαβαίνετε. Έλα εδώ, αγόρι μου, έλα εδώ. Σε 40 λεπτά φεύγει το καράβι και είναι όλοι άφαντοι. Μπορείς να μου πεις που είναι? Εξαρτάται. Από τι? Από το ποιος σε πιάσε. Ποιον χθες το βράδυ που κυνηγιόντουσαν. Γιατί, πες μου γιατί. Γιατί εδώ και ένα χρόνο δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, Μαρία. Όλο φωνές και κάνεις σκηνές. Όταν δεν λείπεις, βέβαια. Ωραία, θα αλλάξω, όλα θα αλλάξουν. Θα κάνω ό,τι θες εσύ. Δεν γίνεται, Μαρία. Δεν μπορεί πριν μια εβδομάδα να ήσουν ερωτευμένος μαζί μου και ξαφνικά να γυρίσει ο διακόπτης. Ναι, αν ήσουν τόσο γλυκιά όσο ήσουν απόψε, δεν έφταναμε σε αυτό το σημείο. Από εδώ και πέρα έτσι θα είμαι συνέχεια. Σε παρακαλώ, ρε Φώτη. Δεν ξέρω, Μαρία. Μια τελευταία ευκαιρία σου ζητάω. Τι έχεις να χάσεις? Τίποτα. Ωραία. Όταν γυρίσουμε πίσω θα έρθω να μείνω σπίτι σου. Θα σε βοηθήσω να το φτιάξουμε. Ναι. Άκου, Μαρία, πρέπει να πάω λίγο στα παιδιά γιατί φεύγουν σε λίγο. Θα τα πούμε μετά, έτσι. Θα φτιάξω το εισιτήριο να γυρίσουμε μαζί και θα σε περιμένω στο δωμάτιο. Εντάξει. Βγήκα πρωί-πρωί για ψάρεμα για να τα πάρετε μαζί σας φρέσκα, Ευχαριστούμε πολύ. Τι είναι όλα αυτά, καπετάν Χρήστο? Κρατήστε τα μισά. Να τα φάτε με τους άλλους το μεσημέρι που τους βλέπω να έρχονται. Καλημέρα, τι γίνεται? Α, ωραία. Ο μόνος που ήρθε είναι ο Φώτης και φεύγει το μεσημέρι. Έρχεται και η Κατερίνα τώρα. Με τη Λίλα? Όχι, με τον Βασίλη. Περιστερόπουλος? Δεν ξέρω. Εχθές που πήγα στο ξενοδοχείο λείπαν τα πράγματά του. Μάλλον έφυγε με το βραδινό. Καλημέρα. Έλα, βρε κοριτσάκι μου, πού είσαι? Θα χάσουμε το πλοίο. Ωραία, πάω να μαζέψω τα πράγματα και φύγαμε. Τα έχω μαζέψει εγώ τα πράγματά σου και έχω βάλει και μερικά της Λίλας στην βαλίτσα σου, γιατί της Λίλας η βαλίτσα δεν έκλεινε. Πάω να τυλίξω τα ψάρια και έρχομαι αμέσως. Μη μου φύγετε. Αχ, βρε παππού, μπορεί να έφευγα χωρίς να σε χαιρετήσω? Με το Βασίλη, τι έγινε? Θα στα πω μετά. Sorry, παιδιά. Με πήρε ο ύπνος. Τι, το χάσαμε το πλοίο. Τι, από εδώ κάτω κοιμόσουνα? Ναι, στα βράχια. Στα βράχια? Γιατί? Δοκίμαζα τα τοπικά προϊόντα. Γεια σας. Καλημέρα. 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 Τι γίνεται, αυτοί είναι ή θα έρθουν κι άλλοι? Όχι, αυτή είναι. Θα σου συστήνα, αν δεν θυμάμαι το ονόματά του. Γεια σας. Αυτό το κομμάτι? Παιδιά, ειλικρινά, αυτόν δεν το θυμόμουν. Πάντως πολύ ευγενική με αξιώτες. Όλοι χαιρετήσαμε. Έλα, παιδιά, φτάνει. Σηκωθείτε, άντε, μαζεύτε τα, πάμε. Άσε τους καφέδες, σήκω, τσουπ τσουπ. Πάμε, θα χάσουμε το πλοίο, λέμε. Έλα, βαλίτσα, πάμε. Ναι, εγώ την Έλα. παίρνω. Μαζεύτε τα, άντε. Φιλάκια πολλά, θα τα πούμε. Καλή αντάμωση, φιλιά στο σπίτι. Γεια μας. Πάμε τα πρόβατα. Έλα, έμβιο. Άιντε. Έλα, σφήνωσε.